Νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε να επιστρέφουμε σιγά-σιγά. Γεια σας και πάλι. Ελπίζω να είχατε την ευκαιρία να ξεμουδιάσετε λίγο. Θα μπούμε στο δεύτερο και τελευταίο μέρος του συνεδρίου μας. Υπενθυμιστικά να πούμε ότι παρέχεται διερμηνία καθ' όλη τη διάρκεια του συνεδρίου σε αγγλικά και ελληνικά. Επιπλέον, οι ερωτήσεις μπορούν να υποβάλλονται μόνο γραπτώς μέσω της λειτουργίας Q&A που βρίσκεται στο κάτω μέρος της οθόνης του Zoom. Οι ερωτήσεις θα μπορούν να υποβάλλονται μόνο κατά τη διάρκεια των εισηγήσεων των ομιλητών και θα παρακαλέσουμε πολύ να είναι όσο το δυνατόν πιο κοντά στη θεματική του πάνελ όσο γίνεται. Συνεχίζοντας λοιπόν, θα προχωρήσουμε στο δεύτερο πάνελ μας με τίτλο «Η επιστήμη ως θεμέλιο για την ανάπτυξη του περιβαλλοντικού δικαίου». Βασίζεται το περιβαλλοντικό δίκαιο στην επιστήμη? Συντονιστής μας και μαζί μας θα είναι ο Γιώργος Λιάλιος, δημοσιογράφος της εφημερίδας Καθημερινή. Πριν όμως του δώσουμε το λόγο για να προχωρήσει, θα θέλαμε να κάνουμε και μία δεύτερη ερώτηση προς το κοινό μας, συναφή πάλι με το πάνελ που θα συζητήσουμε αμέσως μετά. Αν μπορούμε να δούμε την ερώτηση. Ωραία. Ποιος θεωρείται ότι είναι ο πιο σημαντικός ρόλος της επιστήμης στη διαμόρφωση και εφαρμογή του περιβαλλοντικού δικαίου? Παρακαλώ να επιλέξετε ένα από τα παρακάτω. Η συμβολή στη διαμόρφωση νομοθετικών πρωτοβουλειών μέσω της αναγνώρισης και τεκμηρίωσης του προβλήματος. Η παροχή επιστημονικών στοιχείων και δεδομένων για τη λήψη τεχνικών μέτρων. Η παρακολούθηση της εφαρμογής και της αποτελεσματικότητας των μέτρων και ρυθμίσεων. Η επιστημονική τεκμηρίωση των πολιτικών και νομοθετικών αποφάσεων για τα περιβαλλοντικά ζητήματα. Η ενίσχυση της εφαρμογής των νόμων μέσω επιστημονικών και τεχνολογικών εργαλείων ή η σαφής κατανόηση των βασικών παραμέτρων των περιβαλλοντικών. Λίγο πιο μεγάλη ερώτηση αυτή. Ας αφήσουμε γύρω στα 40 δευτερόλεπτα για να την σκεφτείτε και να την απαντήσετε. Θα χρειαστεί μόνο, υπάρχει ένα τεχνικό ζήτημα, αν προχωρήσετε και λίγο πιο κάτω, βρίσκεται η ερώτηση στα αγγλικά, να πατήσετε την απάντησή σας και στην αγγλική ερώτηση για να τη δεχτεί το σύστημα. Διαφορετικά δεν τη διαβάζει. Ευχαριστώ. Τίνα, να θυμίσουμε πότε θα παρουσιαστούν τα αποτελέσματα της δημοσκόπησης που κάνετε. Ευθύς αμέσως, μόλις ολοκληρωθεί η ψηφοφορία, ευθύς αμέσως θα ανακοινώσουμε τα αποτελέσματα. Ωραία. Ωραία, και μόλις ολοκληρώθηκε η ψηφοφορία. Και η πιο δημοφιλής απάντηση φαίνεται να είναι η επιστημονική τεκμηρίωση των πολιτικών και νομοθετικών αποφάσεων για τα περιβαλλοντικά ζητήματα. Εγώ λοιπόν, αγαπητέ κύριε Λιάλιο, με αυτή την απάντηση θα δώσω το λόγο σε εσάς. Οπότε φαίνεται ότι οι συμμετέχοντες μας πάλι έδωσαν το πλαίσιο για τη θεματική μας ενότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ καλύφθηκα με αυτή την απάντηση. Εγώ τώρα να συστήσω τους ομιλητές που θα παρακολουθήσετε τώρα, που θα μιλήσουν τώρα στο δεύτερο μέρος του Διεθνούς Συνεδρίου. Πρώτος θα μιλήσει ο κύριος Hans Bruinix, ο οποίος είναι Διευθυντής του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Περιβάλλοντος. Η κυρία Αναστασία Ρωμανού, η οποία είναι επιστήμονας στο NASA Goddard Institute for Space Studies. Ο κύριος Ματίας Ντούβε, ο οποίος είναι επικεφαλής θεμάτων κλίματος στο Ecologic Institute στη Γερμανία. Ο κύριος Γιώργος Καρυψιάδης, ο οποίος είναι νομικός σύμβουλος στο Υπουργείο Εξωτερικών, προϊστάμενος του Τμήματος Δικαίου Ευρωπαϊκής Ένωσης και μέλος του Νόμος και Φύσης. Και ο Δημήτρης Καραβέλας, ο Διευθυντής του WWF Ελλάς. Νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε με τον αγαπητό κύριο Μπρούινιξ. Τον οποίο δεν βλέπω στο παράθυρο. Ναι, από ό,τι φαίνεται
Για κάποιο λόγο η σύνδεσή του δεν είναι ενεργή αυτή τη στιγμή. Να ξεκινήσουμε τότε για να μην καθυστερούμε με την Ναι, κυρία Ρουμανού. βεβαίως. Ωραία. Φυσικά, Κυρία Ρουμανού, ο λόγος σε εσάς. Λοιπόν, γεια σας. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση σε όλους. Ελπίζω να είστε καλά από τη Νέα Υόρκη, από τις διχασμένες πολιτείες της Αμερικής. Θα κάνω share την οθόνη μου για να ξεκινήσω την ομιλία μου. Και είχα κάποιο πρόβλημα με το virtual background, αλλά δεν θέλω να μας καθυστερήσω. Πείτε μου αν βλέπετε κανονικά την οθόνη και αν με ακούτε κανονικά. Και σας βλέπουμε και σας ακούμε μια χαρά. Ωραία. Λοιπόν, είμαι η Αναστασία Ρωμανού, είμαι ερευνήτρια στο Ινστιτούτο Γκόνταρντ της Νέας Υόρκης και θα μιλήσω σήμερα για την σημασία που έχει ένα ισχυρό θεσμικό πλαίσιο για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Αλλά πριν ξεκινήσω θα ήθελα να πω δύο λόγια για το Ινστιτούτο μου, το Ινστιτούτο από το οποίο προέρχομαι, το Ινστιτούτο Γκόνταρντ στη Νέα Υόρκη, που ειδικεύεται στη μελέτη του κλίματος και της κλιματικής αλλαγής, για την αντιμετώπιση και την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή. Ο ιδρυτής επιστήμονας αυτού του Ινστιτούτου είναι ο διάσημος James Hansen, ο οποίος στη δεκαετία του 80 έγινε ιδιαίτερα γνωστός, γιατί ήταν ο πρώτος από τους επιστήμονες που μίλησε εκ μέρους της επιστημονικής κοινότητας για πρώτη φορά στην Γερουσία, στις ακροάσεις της Γερουσίας για την υπερθέρμανση του πλανήτη. Η κυβέρνηση τότε, το 1988, υπό τον Ρόναλντ Ρέγκαν, έδωσε πολύ λίγη προσοχή δυστυχώς στο θέμα και είναι μια πολιτική η οποία, όπως ξέρουμε, με μικρές διαφοροποιήσεις συνεχίστηκε για τις επόμενες δεκαετίες. Βλέπετε εδώ στο κάτω μέρος της οθόνης σας στο κάτω μέρος της οθόνης σας βλέπετε την πρώτη σελίδα του New York Times της περίοδου εκείνης, τη Παρασκευή 24 Ιουνίου 1988, όπου μιλάει για τις μεγάλες μειώσεις που χρειάζονταν στις καύσεις των αερίων των ορυκτών καυσίμων για την μείωση της κλιματικής αλλαγής, των μεταβολών του κλίματος, όπως λέγονταν την εποχή εκείνη. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον ότι η άλλη θεματολογία της εφημερίδας εκείνη την εποχή βέβαια ήταν η μετανάστευση και οι ξηρασίες και οι τιμές των τροφίμων, που είναι πάρα πολύ παρόμοια θεματολογία με αυτή που συναντούμε ακόμα και σήμερα. Ο Jim Hansen συνέχισε την καριέρα του στο Ινστιτούτο μας ως ο διευθυντής του Ινστιτούτου και ο κορυφαίος επιστήμονας και ταυτόχρονα προς το τέλος της καριέρας του άρχισε τον λεγόμενο επιστημονικό ακτιβισμό. Τον βλέπουμε εδώ μάλιστα και σε μια διαδήλωση στην Ουάσιγκτον για το κλίμα, όπου συνελήφθη. Αργότερα με την οργάνωση 350.org, διάσημη περιβαλλοντική οργάνωση στην Αμερική, και βέβαια με τα κινήματα της νεολαίας στην δεξιά εικόνα και με τις δικαστικές διαμάχες που έχουν ανοίξει ομάδες νεολαίας με την αμερικανική κυβέρνηση για το θέμα της αντιμετώπισης κλιματικής αλλαγής. Ο Jim Hansen, λοιπόν, για μας αντιπροσωπεύει τον κορυφαίο επιστήμονα, ο οποίος άνοιξε το δρόμο και στο λεγόμενο επιστημονικό ακτιβισμό και αντιπροσωπεύει την ηθική υποχρέωση που έχουμε όλοι για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, ειδικά ως προς τις νέες γενιές. Ο λόγος που αναφέρω την ιστορία του Jim Hansen είναι γιατί υπήρξε από τους πρώτους και λίγους επιστήμονες που αναγνώρισαν τη σημασία από νωρίς της γεφύρωσης της επιστήμης και της πολιτικής για την άμεση ανταπόκριση και την εξέβρεση λύσεων. Οι εκκλήσεις του έμειναν σε μεγάλο βαθμό αναπάντητες, αλλά παραμένει προφανώς ένα εξέχον παράδειγμα στον επιστημονικό ακτιβισμό.
Στην ομιλία μου θα συζητήσω ορισμένα από τα τελευταία επιστημονικά ευρήματα όσον αφορά την αύξηση της θερμοκρασίας, της στάθμης της θάλασσας, τις μεταβολές στον κύκλο του νερού και τις επιπτώσεις που έχουν αυτές στις πυρκαγιές, την ερημοποίηση, τις μεγάλες καταιγίδες σκόνης, τους τυφώνες, τις πλημμύρες και την αποψήλωση του εδάφους. Και επίσης θα συζητήσω την θέση που έχει στην κοινή γνώμη σήμερα η επιστημονική γνώση και η πληροφόρηση όσον αφορά το θέμα της κλιματικής αλλαγής. Και τέλος θα κάνω και μία έκκληση για τη δημιουργία αυτού του λεγόμενου νομικού και θεσμικού πλαισίου για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Η υπερθέρμανση του πλανήτη έχει προχωρήσει σταθερά τις τελευταίες δεκαετίες, ειδικά μετά το 1950 και μάλιστα πρόσφατα, στην αρχή, επί εποχή Jim Hansen λεγόταν Global Warming, μετά έγινε Climate Change και σήμερα Climate Crisis, κλιματική κρίση. Η λήψη αποφάσεων στην πολιτική όμως δεν έχει προχωρήσει με τον ίδιο ρυθμό. Στα πρώτα 170 χρόνια μετά από το 1850, που είναι ουσιαστικά η αρχή της βιομηχανικής επανάστασης, σε όλο τον κόσμο έχουμε διαρκώς αύξηση της θερμοκρασίας και στις μετρήσεις και ταυτόχρονα έχουμε πάρα πολλές μετρήσεις, εκατομμύρια μετρήσεις σε όλο τον κόσμο, της επιφανειακής θερμοκρασίας της γης, οι οποίες συγκεντρώνονται σε κάποια από τα μεγάλα ερευνητικά κέντρα στον κόσμο, ένα εκ των οποίων είναι και το Ινστιτούτο Γκόνταρντ της Νέας Υόρκης, και παράγονται διαγράμματα της μεταβολής της υπερθέρμανσης του πλανήτη από την αρχή των μετρήσεων μέχρι σήμερα. Σε σύγκριση με τη δεκαετία του 1950, βλέπουμε ότι η αύξηση της θερμοκρασίας σήμερα είναι γύρω στον 1 βαθμό. Υπάρχουν βέβαια αυξομοιώσεις από τον έναν χρόνο στον άλλο, αλλά η κόκκινη γραμμή που βλέπουμε στο διάγραμμά μας δείχνει μια συνεχή αυξητική τάση μετά από τη δεκαετία του 50. Χαρακτηριστικά αναφέρω ότι το έτος 1988, όταν ο Jim Hansen έκανε την ακρόαση στη Γερουσία, η αύξηση της θερμοκρασίας ήταν της τάξης του μισού βαθμού Κελσίου. Αναμένουμε ότι η υπερθέρμανση του πλανήτη θα συνεχίσει να αυξάνεται με σταθερό ρυθμό και μάλιστα φέτος, το 2020, θεωρείται ότι θα είναι ένα από τα 3 πιο θερμά έτη που έχουμε μετρήσεις, αν όχι το θερμότερο. Περιμένουμε τον επόμενο μήνα για να ολοκληρωθεί αυτή η μελέτη. Η επιστημονική λοιπόν κοινότητα συμφωνεί σε ποσοστό 99% ότι η άνοδος αυτή οφείλεται σε εκπομπές των αερίων του θερμοκηπίου από ανθρώπινες δραστηριότητες όπως η καύση ορυκτών καυσίμων και η αλλαγή της χρήσης γης. Στην πραγματικότητα, το διοξείδιο του άνθρακα στην ατμόσφαιρα είναι στα υψηλότερα επίπεδα, τα οποία έχουν παρατηρηθεί, και είναι κάτι που βλέπουμε μια χρονοσυρά κάτω αριστερά στο διάγραμμα εδώ. Το διοξείδιο του άνθρακα είναι το υψηλότερο που έχει παρατηρηθεί σήμερα για τα τελευταία 850.000 χρόνια. Όμως αυτή η μεταβολή την οποία αναφέραμε και η οποία συνοψίζεται ουσιαστικά περίπου στον 1 βαθμό Κελσίου τα τελευταία χρόνια, είναι η μέση παγκόσμια θερμοκρασία. Αν δούμε αναλυτικά και κατά τόπους περιοχικά πώς μεταβάλλεται η θερμοκρασία, η υπερθέρμανση της γης, θα δούμε ότι οι τιμές διαφέρουν από περιοχή σε περιοχή. Έτσι βλέπουμε μεγάλες περιοχές, ιδιαίτερα πάνω από τους ωκεανούς, να έχουν μικρότερη αύξηση και τις μεγαλύτερες αυξήσεις παρατηρούμε στις πολικές περιοχές, αυξήσεις πολλές φορές που φτάνουν τους 6 βαθμούς Κελσίου. Η Ευρώπη είναι στους 3 με 4 βαθμούς Κελσίου η αύξηση αυτή και μάλιστα επισημαίνεται και θα συζητηθεί, πιστεύω, ιδιαίτερα στην επόμενη έκθεση της Διακυβερνητικής Επιτροπής για το κλίμα που θα ανακοινωθεί το 2021, ότι η Ευρώπη παραμένει η ηπειρωτική περιοχή με τις μεγαλύτερες, με τις γοργότερες αυξήσεις. Η Ευρώπη, λοιπόν,
θα βιώνει τη μεγαλύτερη υπερθέρμανση από οποιαδήποτε άλλη περιοχή του πλανήτη, η ηπειρωτική περιοχή του πλανήτη. Η υπερθέρμανση όμως αυτή βέβαια σχετίζεται και με άλλα φαινόμενα. Το πιο σημαντικό νομίζω κατά τη γνώμη μας και εκείνο που το οποίο θα επηρεάσει ιδιαίτερα τις ευρωπαϊκές ακτογραμμές είναι η αύξηση της στάθμης της θάλασσας. Η αύξηση της στάθμης της θάλασσας οφείλεται αφενός στην διόγκωση των ωκεανών λόγω της υπερθέρμανσης, αλλά και στην τήξη των πάγων στις πολικές περιοχές που, όπως είδαμε, θερμαίνονται με τους μεγαλύτερους ρυθμούς. Έχουμε στην εικόνα δεξιά, βλέπουμε μια δορυφορική μεταφορά των ρυθμών αύξησης της στάθμης της θάλασσας. Το μέγιστο είναι περίπου 7 εκατοστά τα τελευταία 22 χρόνια. Παρατηρείται στα κεντρικά σημεία των ωκεανών. Παρ' όλα αυτά, η Ανατολική Μεσόγειος επίσης έχει αρκετά μεγάλες αυξητικές τάσεις. Ξέρουμε ότι η τάση αυτή θα αυξηθεί ιδιαίτερα και προβλέπεται ότι θα φτάσει 1 με 2 μέτρα στα χειρότερα σενάρια μεταβολής του κλίματος μέχρι το τέλος του 21ου αιώνα. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι μόνο η αύξηση της θάλασσας εκείνη που ανησυχεί τους επιστήμονες. Είναι και το γεγονός ότι με την παραμικρή αύξηση αυτής θα δημιουργείται μεγαλύτερη πιθανότητα πλημμύρας στις παράκτιες περιοχές λόγω του storm surge, της αύξησης των καταιγίδων, στις ακτές και της παλήρειας βέβαια. Έτσι λοιπόν πιστεύετε ότι, βλέπουμε εδώ κάτω αριστερά στο διάγραμμα, ότι οι περιοχές της Μεσογείου, αλλά κυρίως της βορειοδυτικής Ευρώπης, είναι ιδιαίτερα ευάλωτες σε αυτή την αύξηση. Θεωρείται ότι μέχρι το 2100, το 48% της συνολικής επιφάνειας της Γης και το 52% του παγκόσμιου πληθυσμού θα επηρεαστούν ακριβώς από την ακραία μεταβολή της στάθμης της θάλασσας, που όπως είπαμε μπορεί να οφείλεται σε διάφορα φαινόμενα. Τέλος, οι αλλαγές, η υπερθέρμανση του πλανήτη οδηγεί και σε αλλαγές στον κύκλο του νερού και ξέρουμε ότι η διαθεσιμότητα του νερού είναι... Κυρία Ρωμανού, αν μου επιτρέπετε, πρέπει λίγο να συντομεύουμε στους χρόνους. Επομένως, η διαθεσιμότητα του νερού είναι από τις πιο σημαντικές, αναμφισβήτητα από τα πιο σημαντικά στοιχεία που θα επηρεάσουν την ζωή στον πλανήτη και βλέπουμε ότι στην Βόρεια Ευρώπη θα έχουμε αύξηση της βροχόπτωσης, ενώ στην Νότια Ευρώπη εκτεταμένη ξηρασία. Και όλα αυτά βέβαια θα έχουν επιπτώσεις τόσο στη γεωργία όσο και στα δάση, στην υδροδότηση του πληθυσμού και βέβαια και στα διάφορα οικοσυστήματα. Είναι σημαντικό να ξεχωρίσουμε το γεγονός ότι ανάλογα με το σενάριο το οποίο θα ακολουθήσουμε για την προσαρμογή μας στην κλιματική αλλαγή ή την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, θα έχουμε και μεγαλύτερη διαφορά στις επιπτώσεις. Το threshold, το κατόφλι κινδύνου είναι βέβαια ο 1,5 βαθμός Κελσίου, τον οποίο αναμένουμε ότι θα αντιμετωπίσουμε το 2040, ίσως και νωρίτερα, ίσως μέχρι και το 2030, ανάλογα με τις συνθήκες της φυσικής μεταβλητότητας του συστήματος, αν παραδείγματος χάρη έχουμε Ελνίνιο ή όχι. Και για να μην ξεπεράσουμε τον 1,5 βαθμό Κελσίου, γνωρίζουμε ότι χρειάζεται να έχουμε 45% μείωση των αερίων του θερμοκηπίου μέχρι το 2030 και να φτάσουμε στις μηδενικές εκκλήσεις τις απόλυτες μηδενικές εκκλήσεις ως το 2050. Η κοινή γνώμη βρίσκεται σε πολύ ψηλά επίπεδα στην Αμερική, μέσα από σφυγομετρήσεις που έγιναν πρόσφατα. Είναι στο 75% της κατανόησης του θέματος, σε έναν βασικό βαθμό. Και μάλιστα αυξάνεται
η ανάγκη, η απέτηση του πληθυσμού από τις κυβερνήσεις της χώρας τους ή και άλλων χωρών να κάνουν κάτι γι' αυτό σε ποσοστό 75% επίσης. Ξεκίνησε από 50% στις αρχές της δεκαετίας του 2000 και έχει φτάσει στο 75% σήμερα. Πού αντιμετωπίζονται οι μεγαλύτερες ελλείψεις στην πραγματοποίηση των μέτρων των οποίων έχουν λάβει οι χώρες για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, σύμφωνα πάλι με μελέτες των Ηνωμένων Εθνών, τα προβλήματα υπάρχουν κυρίως στην έλλειψη ενός νομικού και θεσμικού πλαισίου, το οποίο να μπορέσει να επιβάλλει την πολιτική θέληση και στις χώρες να πιάσουν τους στόχους με τους οποίους έχουν θέσει σύμφωνα με τη συνθήκη του Παρισιού του 2015. Και κάτι τέτοιο είναι πάλι επίσης εντονότερο στις αναπτυσσόμενες χώρες και τα μικρά κράτη. Έτσι λοιπόν υπάρχει ένα κονσένσους στην επιστημονική κοινότητα, μια ομοφωνία στην επιστημονική κοινότητα και υπάρχει και έντονη αποδεκτικότητα από την κοινή γνώμη για την ανάγκη της δημιουργίας αυτού του θεσμικού πλαισίου για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Και χρειάζεται λοιπόν μια πολύ ισχυρή ένα ισχυρό δεσμευτικό πλαίσιο που να απολαμβάνει και την ευρεία υποστήριξη και να έχει και αυξημένη εποπτεία και δημοκρατικό έλεγχο. Ένα σχέδιο λοιπόν που να γεφυρώνει την επιστήμη με την κοινή γνώμη. Και είμαι λοιπόν σε ευχάριστη θέση να παρακολουθώ τις συζητήσεις που κάνετε σήμερα από το πρωί και ευχαριστώ πολύ για αυτήν τη διοργάνωση του ΒΒΕ Ελλάς και το περιοδικό Νόμος και Φύση. Εμείς ευχαριστούμε για την εισήγησή σας. Έτσι μας θυμίσατε λίγο όλα αυτά τα πράγματα που πρέπει να βρίσκονται ψηλά στην πολιτική ατζέντα και στο δημόσιο λόγο, αλλά με κάποιο μαγικό τρόπο σπανίως αυτό γίνεται, τουλάχιστον με το σωστό τρόπο. Μιας και από ό,τι βλέπω οι ξένοι ομιλητές δεν έχουν ακόμα συνδεθεί, να περάσουμε στον κύριο Καρυψιάδη, αν είναι έτοιμος, και μόλις συνδεθούμε με τον κύριο Μπρούινιξ, θα περάσουμε σε αυτό. Κύριε Καρυψιάδη, ο λόγος είναι δικός σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Πράγματι, έρχεται η δική μου εισήγηση να δέσει απόλυτα με την εισήγηση της κυρίας Ρωμανού. Ωραία. Εγώ θα εστιάσω σε ένα συγκεκριμένο νομικό ζήτημα σε σχέση με αυτά που είπε η κυρία Ρωμανού. Λοιπόν, αγαπητοί σύνεδροι, φίλοι του ΒΒΕ και του Νόμος και Φύση, θα είμαι σύντομος καθώς η ώρα προχωρά και το συνέδριο ολοκληρώνεται. Μόνος μου στόχος είναι να θέσω το πρόβλημα και το ερώτημα. Οι απαντήσεις μάλλον θα αργήσουν. Όπως έδειξαν όλοι οι προηγούμενοι ομιλητές, τα επιστημονικά δεδομένα της κλιματικής αλλαγής βρίσκονται στη βάση εξέλιξης του περιβαλλοντικού δικαίου. Τα ίδια επιστημονικά δεδομένα όμως βρίσκονται στη βάση και στην εξέλιξη ή καλύτερα στα αδιέξοδα ενός άλλου τομέα δικαίου, εξίσου κρίσιμου για τις εποχές που έρχονται, του μεταναστευτικού ή του προσφυγικού δικαίου. Εξηγούμε ευθέως. Οι πιο επίφοβες επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής επιστρέφουν και επικάθυνται στον τελικό περιβαλλοντικό παράγοντα, τον άνθρωπο. Της είπε η κυρία Ρωμανού. Αλλού μείωση και αλλού αύξηση της απόδοσης της γης. Μεταβολές που επιφέρουν επισιτιστική κρίση σε πολλές περιοχές του πλανήτη. Μεταβολή στην παροχή νερού, μείωση πόσιμου νερού, άνοδος της στάθμης της θάλασσας, απειλή στα μεγάλα αστικά συγκροτήματα. Πίεση και μη αναστρέψιμη καταστροφή σε οικοσυστήματα, ξηρασία, απερίμωση. Ακραία καιρικά φαινόμενα, καταιγίδες, πλημμύρες, πυρκαγιές, καύσωνα. Η προϊούσα δυναμία επιβίωσης λόγω αυτής της περιβαλλοντικής υποβάθμισης, οι περιβαλλοντικές καταστροφές ως αιτία αλλά και ως αποτέλεσμα εξωθούν σε αυξανόμενη μετατόπιση πληθυσμιακών ομάδων
που εγκαταλείπουν το γενέθλιο τόπο και μετακινούνται με νόμιμα, αλλά κυρίως με παράνομα μέσα, για να προστατευτούν και να επιβιώσουν, στην αρχή σε γειτονικές περιοχές και κατόπιν προς ανεπτυγμένες περιοχές του πλανήτη. Ποιο είναι το καθεστώς αυτών των ομάδων και των ατόμων που τις απαρτίζουν? Πρόκειται για μετακινήσεις μεταναστών ή προσφύγων, κλιματικοί μετανάστες, πρόσφυγες ή κάτι άλλο? Τη στιγμή αυτή δεν υπάρχει ειδικό νομικό καθεστώς. Διεθνείς, πολυμερείς ή περιφερειακές συμφωνίες που καλύπτουν τους κλιματικούς μετανάστες ή πρόσφυγες. Μόνον καθ' ερμηνείαν θα μπορούσαν να καλυφθούν ορισμένες όψεις του φαινομένου. Δεν είναι δύσκολο να αιτιολογήσουμε αυτό το κενό. Αν αναλογιστούμε ιδίως τα τεράστια διλήμματα, τις συνεχιζόμενες διαμάχες και την πολιτική πίεση, τόσο στο χώρο της γεωπολιτικής, όσο και στο χώρο του δικαίου, που προκαλούν τα ήδη υπάρχοντα μεταναστευτικά και προσφυγικά ρεύματα που οφείλονται σε οικονομικά και πολιτικά αίτια. Μπορούμε να φανταστούμε πόσο περισσότερο περίπλοκη γίνεται η κατάσταση αν προσθέσουμε σε αυτά τα αίτια και τα περιβαλλοντικά αίτια και ιδίως την πίεση της κλιματικής αλλαγής. Πολλές επιστημονικές μελέτες εδώ και δεκαετία αναδεικνύουν το γόρδιο δεσμό του προβλήματος. Ο προβληματισμός αποτυπώνεται μάλιστα σε σημαντικά έγγραφα εργασίας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με πολλές πτυχές και διαβαθμίσεις και με στόχο τη διερεύνηση διαχειριστικών λύσεων. Για να περιοριστούμε όμως εμείς στον χώρο του δικαίου, ας επικεντρωθούμε στο βασικό ερώτημα, με τρόπο έστω απλουστευτικό στα περιθώρια της παρούσας εισήγησης. Μπορούμε να εντάξουμε τον κλιματικό μετανάστη ή τον κλιματικό πρόσφυγα σε ισχύουσες διεθνείς πολυμερείς συμφωνίες και να καλύψουμε έτσι την ανάγκη προστασίας του? Ή πρέπει να προχωρήσουμε στη δημιουργία νέων συμβατικών πλαισίων και στην εγκαθίδρυση νέων θεσμικών σχημάτων? Ως νομικό ερώτημα ακούγεται απλό και καθαρό. Στις απαντήσεις του όμως κρύβεται ένας επικίνδυνος μηχανισμός που έχει το δυναμικό να διατρήσει τα δικαιικά συστήματα και να ανατρέψει τις κοινωνικές δομές σε περιφερειακό και παγκόσμιο επίπεδο. Ας αναλογιστούμε λόγου χάρη τη στεναρή άρνηση όλων των ευρωπαϊκών κρατών και της χώρας μας να αποδεχθούν τη Σύμβαση για τα Δικαιώματα των Εργαζομένων Μεταναστών και των Οικογενειών τους στη βάση πραγματικής ή διατηνόμενης αδυναμίας να διαχειριστούν τις οικονομικές και κοινωνικές συνέπειες των πληθυσμιακών αυτών ομάδων στο ενδυμικό πλέον περιβάλλον οικονομικής δυσπραγίας που βιώνουμε. Τις επιπτώσεις στις κοινωνίες και τις πολιτείες που καλούνται να ενσωματώσουν τους οικονομικούς μετανάστες. Πόσο δε μάλλον να διευρύνουν το πεδίο με τους κλιματικούς μετανάστες. Ας αναλογιστούμε από την άλλη πλευρά τι θα σήμαινε η διαστολή της νομικής κατηγορίας του πρόσφυγα υπό το καθεστώς της Σύμβασης της Γενέβης για τους πρόσφυγες του 1951 για να συμπεριλάβει τις ομάδες και τους πληθυσμούς των κλιματικών προσφύγων. Μια σύμβαση που υιοθετήθηκε σε άλλες εποχές με άλλα διακυβεύματα. Τι θα σήμαινε κοντά στα γνωστά προαπαιτούμενα του ασύλου να προσθέσουμε και την κλιματική αλλαγή? Αν αυτή η διεύρυνση θα κατέληγε υπέρ ή τελικώς εις βάρος της πραγματικής προστασίας τόσο των πολιτικών προσφύγων που γνωρίζουμε, όσο και των κλιματικών προσφύγων. Τη στιγμή που μιλάμε, ο όρος κλιματικός μετανάστης ή ο όρος κλιματικός πρόσφυγας για μεν το νομικό κόσμο είναι ένα άρρητο ρήμα. Για δε τον πολιτικό κόσμο των ανεπτυγμένων κρατών, αυτών δηλαδή που θα κληθούν να ανταποκριθούν στο πρόβλημα, είναι ανάθεμα. Για τις χώρες από την άλλη πλευρά που πλήττονται από την κλιματική αλλαγή και οι οποίες αιμορραγούν πληθυσμούς, είναι σύνθημα και διεκδίκηση.
Αγαπητοί σύνεδροι, η αλληλουχία της κλιματικής αλλαγής και των μεταναστευτικών προσφυγικών ροών τροφοδοτεί ένα μείγμα ανθρωπιστικής κρίσης που πρέπει να βρούμε τρόπους να αντιμετωπίσουμε. Απαιτούνται άμεσες και επίγουσες απαντήσεις στον χώρο του δικαίου και των θεσμών επί τη βάση των επιστημονικών δεδομένων και μελετών. Όμως, σε έναν κόσμο που οι μισοί θα αναζητούν στέγη και τροφή και οι άλλοι μισοί δεν θα κοιμούνται ακριβώς λόγω αυτής της διεκδίκησης, δεν είναι διόλου βέβαιο ότι θα τα καταφέρουμε. Εδώ τελειώνω, εξοικονομώντας χώρο και χρόνο. Σας ευχαριστώ και απολογούμε για το εναγώνιο ερώτημα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όχι, δεν είναι ένα αγώνιο ερώτημα. Είναι πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό το ζήτημα που θέσατε και είναι ένα ζήτημα που νομίζω ότι δεν έχει απασχολήσει πολύ τη δημόσια συζήτηση. Τουλάχιστον στη χώρα μας είναι ανύπαρκτο στη δημόσια συζήτηση, η οποία σε αυτά τα θέματα συνήθως κινείται σε συγκεκριμένα πλαίσια, στα πλαίσια των προσφυγικών μεταναστευτικών ροών όπως τις ξέρουμε. Είναι όμως ένα θέμα που θα το δούμε κι εμείς μπροστά μας και πόσο μάλλον εμείς που τα βλέπουμε πάντα αυτά τα ζητήματα από τους πρώτους στην Ευρώπη λόγω της θέσης μας. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Καρυψιάδη. Ο λόγος στον κύριο Hans Bruinix. Mr. Bruinix, are you there? Yes, I am with you. Happy to see you. Happy to see you. The floor is yours. Yes, thank you. Dear Greek colleagues, because I know you are primarily amongst Greek colleagues. First of all, thank you for the invitation to be with you. I would have so much liked to be in Greece at this moment, but yeah, these are difficult times and we adjust. The second thing I have to say is that my sincere apologies for mixing up the time here. I think it's fair to say that I probably have the best personal assistant on the planet working with me, and it is extremely rare that she makes a mistake, and I was scheduled to be with you in an hour's time. So my sincere apologies. Don't look at it as a matter of disrespect, please, because that's not the case. Okay. I cannot hear you, Georgi. You're lucky that we are Greek and we know about delays. We live with delays. well, good. Thank you for giving me a short time to reflect on what you asked, the role of the EEA in shaping European environmental legislation. Let me start by saying that there is no direct role. Yeah? We don't propose policies, we don't make legislation, but I think we play a significant role in what are directives and regulation. First of all, it is the case that these directives and regulations are, of course, responsive to environment and climate problems. So you need to understand the problem first, and that's where you need a knowledge base. And I think one of the strengths of European level policy making is that it is science-based and knowledge-based. Probably more than in many of the countries, if I might say so. And I can refer to my own experiences in my own country. So there is a really strong link. The second link is more direct in the whole process, is through impact assessments. Yeah, when legislation is made, that knowledge ends up in a formal stage of legislative procedure, which is the impact assessment. And then it goes, as you know, through the procedure to the European Parliament, where often the debate is also very much based on the knowledge that goes into the debate. So we are often asked as a European Environment Agency to go to the European Parliament and produce evidence that they then use for their discussions. That is one element. And since I'm speaking to you all here today, a good example recently is the nature directives. We did a State of Nature report, which has a ton of information that is used in the Parliament to discuss the biodiversity strategy. A second element where we play is when the actual
legislation is formed, when the policies are shaped, because legislation then is a codification of the policy, we are sometimes involved when it's on setting the targets. We are involved when it is on the choice of instruments, because we know what instruments work and what not. For example, Natura 2000 sites, we know have an impact on the quality of biodiversity, but we also know that where it is lacking in many countries is in strong implementation and management schemes for Natura 2000 sites. So we are part of the discussion there. We are also part of the link with the existing legislation, because a lot of legislation in the EU is building on already existing legislation. And since we do a lot of the monitoring and reporting, we often know where the implementation issues are, where the gaps are, and where a decent evaluation would be helpful. That brings me to a part of the legislation which I think is often underestimated in the member states, but also by those who study legislation and policy and those in civil society who look at it. And that is the whole monitoring and reporting part of legislation. For us, it is a critical element of legislation. It's our core business. It is absolutely critical for implementation and compliance. And as we know, the EU distinguishes itself from any other multilateral system in that it has binding legislation with a compliance mechanism. In the UN system, it's in principle binding, and compliance is usually extremely weak. So that is a characteristic of the EU legislative and policy context. So monitoring and reporting is critical there. It's also critical for national implementation. And there it's often we see that it's problematic. There is not enough of investment in it. So that is problematic. And what we do also there, as part of the whole undertaking, we do capacity building. We work with colleagues in Greece, in Bulgaria, in Sweden, in France, to build the capacities to do the proper monitoring and reporting in support of the policy objectives as part of the legislative initiatives. Yeah. Now, I think it's important to point out that we do that not only for the EU 27 member states. Yeah. We also do that for the complete membership of the EEA, the European Environment Agency, which is actually 32 countries plus the 6 West Balkan countries, which means that in legal terms and in policy terms, the attraction of European environment and climate legislation and the impact goes well beyond the European Union membership. And I think that is a typical characteristic of European legislation, but also the follow-up and the monitoring of that at an integrated level. We are allowed to do that, which is rather unique. Countries that do not fall in principle under that binding legislation subscribe to a regime of monitoring, reporting, and assessment that is associated with that legal context. If you allow me, I would like to now make the jump to more the future, because I think the context of environment and climate legislation is changing. You could say that we are in a pivotal decade. Yeah, if you look at IPCC reports, if you look at IPBES reports on biological diversity and ecosystems, or if you look at the IRP reports, International Resource Panel, and the negative impact of our resource use, they all send the same messages. We are living in times of urgent action that is needed. Many of these things are interrelated. The windows of opportunity to deal with irreversible damage are closing quickly. And so we need to understand that the context that we have is rather different. It's very different from in a legal sense as well, to the extent that a lot of the existing legislation, also at national level, is relatively simple legislation. It's clean water legislation, clean air legislation, waste legislation, protected areas legislation, whereas we know that we are now facing systemic challenges.
we need fundamentally systemic transitions in the key systems that underpin our society: the food system, the energy system, the mobility system, and the built environment system, to just name those. Europe is responding to that, I think, in the most unique way now in the European Green Deal, which is talking about long-term perspectives, about much more systemic understanding, and about going to the drivers of environmental unsustainability and addressing those. And they are formulating what I call policy bundles. It's not simple direct legislation. It's a framework, a strategy that has a number of elements that I call a policy bundle, which are then codified in legislation, either in updating legislation or in new framework legislation, or in other ways that are binding. I think what is necessary there is that we look at those from the perspective of how do they hang together, yeah, and how do they respond to the complex challenges. And I think the climate law is one very strong example of that. Yeah, it's a very different approach than we had in the past. The biodiversity strategy also is one type of strategy that will be translated in legislation with that challenge. And so I think we will go even more to a sort of framework legislation context that should also allow for, I call it a learning perspective, and that is not exactly what traditional legislation is strong in. And what I mean by that is if you're setting long-term goals in a complex and uncertain context, your legislation and your policy should allow for regular updates, for new knowledge to come in, for monitoring that keeps the finger on the pulse, and then for a sort of learning within that context that allows you to change and adapt accordingly. Yeah, so that I think is important, a more flexible legal instrument box. Yeah, a second thing is that I think we need to focus on where the legislation is addressing the drivers of the problems. And traditionally, we've done that through so-called policy integration. Yeah, but we know that in the common agricultural policy or in the domain of transport, this has not been a success. I mean, yes, we made the combustion engine more efficient, but the overall emissions for transport are going up. Yes, we spend a bit more money on greening agricultural practices, but the overall pressures from our food system have gone up and not down in many ways. So addressing the drivers through something that is more forceful than what we had before, I think is critical. And in the policy discourse, they talk about stronger policy coherence. It is that bundle of policy initiatives. How do we reflect that in legal terms? I think that is a challenge for the legal community, and a challenge that they should take very seriously, because the legal obligation should facilitate that type of issue. A last point that I would like to make is that there is a lot of discussion now in Europe on the legal concept of responsibility. Think of extended producer responsibility. Think of topics like chemical leasing, where the ownership of a certain product, like a chemical, remains with the manufacturer. Those are critical elements if we really want to change some of the core elements of the system. Another core element of the system is the responsibility of the financial sector in these fundamental transitions, where you know that the financial legislation is pushing in the direction of disclosure and much more transparency. And I think these are important, I would say, norms and values that are codified in legislative proposals. To end, I think speaking to a community of engaged citizens, yeah, and of environmental NGOs and activists also, I think the transparency
of legislation, the transparency of the data, the information that goes into it, the transparency of how it is monitored and reported, and the access to legal instruments, as it is explained in the Aarhus Convention as well, is absolutely critical for the next decade, because we are talking about a societal transition. That means that we should take society seriously and also allow society to play its full role in these transition processes. And that includes a strong filling in of the Aarhus Convention, in my opinion. So to be brief, yes, I do think that legal instruments are absolutely critical in changing fundamentally the course of unsustainability. Secondly, there needs to be a close link to science and knowledge. Yeah, I think that is critical part of the legislation. And thirdly, I think the challenge of translating complex systemic transitions in a legal framework that is responsive and that is adapted to that context is a real challenge for the legal community, which by its very nature, I think in academia, but also in the traditional circles, has been rather detached from that reality and has been rather traditional in its approaches. So I think these are serious challenges for the legal community. We see some innovation in the highest courts of countries like the Netherlands and Belgium that are absolutely involved in the nitrogen discussion, in the climate change discussion, and they are playing a different role than they used to play. So I think that's where I'm looking also for innovation in how courts and the legal system respond to legislation that is there in the context that is changing. I think I have stayed more or less within the time. Okay. That was allotted to me. I am more than happy to respond to any questions or remarks that you would have. And I hope that I've provided you the type of inputs that you were hoping for. Thank you very much. Thank you very much. It was very interesting to hear your thoughts on how legal instruments will have to be used in the future to link science to political decisions, which is what we all need. So this is a very good point, a very good time to move to our next guest, Mr. Matthias Dube, who will talk to us about the climate laws in Europe and what they can offer to us. Mr. Dube, the floor is yours. Thank you so much, Georgios, and thank you so much for having me. Can I just have a nod as to whether my audio working or not? It is working. Excellent. Thank you so much. Let me also, I thought I'd had the screen set up for my presentation already prepared perfectly, and it turns out that the technology doesn't agree with me on that front. So let me try that again, if you please. Maybe now. All right, perfect. Yes, excellent. So it's with great pleasure that I join this distinguished panel, and thank you, Hans, also for already alluding to climate framework laws as a new breed of environmental legislation that is taking hold and that could be showing the way forward in the use of legal instruments to support the development and implementation of environmental policy. And I'm speaking today on the basis of a report that was published earlier this year. Then I wrote with my co-author Nick Evans, and it was funded by the European Climate Foundation, and in which we compared existing climate laws from the European Union.
And there were a lot of people that we had help from, so the acknowledgements are important here, but I should point out to this audience already that there is indeed now a Greek version translation of the summary of that report. So should you want to look into any additional specifics to my talk, then you should find them there. So very briefly on what we were basing the information on, I said we were doing a comparison. And to be transparent about it, there were 9 laws that we're looking at. And in fact, one of them was a law at the time that may have changed since, which was the one being drafted in Spain. And we were in Denmark looking at a law that was then still in draft form and has since been adopted, again, probably with minor adjustments. So that just for background. But I have 5 key insights that I want to share with you. And the first one is, in fact, that climate laws are indeed now very commonly found in Europe. And in fact, right now, one can say that the majority of EU member states either already have one adopted, or they have a draft prepared, or are very specifically considering its introduction. And you can see from the map here that there are distinctions, though. For our analysis, we were focusing on the types of laws that have explicitly got included in them a long-term dimension, so that one would look at the transformative power specifically. And so on the map, those are the ones in green with the slightly the light green colored in. Those are existing ones, but they don't have a 2050 dimension included. One should say that while a number of these are relatively recent, there's a handful of countries that have already reviewed even and revised their laws on the basis of the experience gained so far, and also to include updates from the learning that they've had and due to additional developments in policy. So a number of countries, for example, such as the UK, which has the oldest one of these laws, has actually revised its target to not now be heading for climate neutrality by 2050. So if Greece, for example, were to consider a national climate law, it would be in good company, as you can see. Then my second insight is that indeed the laws as a means of establishing such a framework to organize government towards the long-term transformation are now the default choice, one could say, in particular, following the adoption of the Paris Agreement, which has that long-term dimension of climate policy very explicitly included in its goals and its overall setup. This is true. Why is that? Some of these facts may be more on the conventional wisdom side, but it's important to remember that the climate crisis, such as our current COVID-19 crisis, really is an unprecedented challenge for government, and it needs to find a new way of dealing with that crisis and managing it. And then also it's cross-sectoral in terms of the policy fields that are required. So that means, there need to be new forms in which the government and its different, usual topical and policy areas, such as its ministries, are coordinating with each other. And not all administrations are well equipped to do that. And so, on that basis, a new system is required. And then there are real benefits for going for a law. It's the strongest statement that any government can make to say, we are actually really serious about this transformation that is required and the long-term target. And it also means you're establishing something in law and you're not just putting a statement out. And so it acts as a hurdle against actually the next government coming in and revising the policy. And it can certainly help also with the professionalization of governmental structures. And I think that's a key plus for many governments. And then a third insight, and it's very closely linked to what I was just saying about the law being a potential hurdle against revising the policy. Of course, laws still can be changed. And we relish the fact that we live in democracies where, on a regular cycle, we get to choose our political leaders.
You know, even if sometimes, you know, getting to the outcome and a decision takes some time to do the counting, but you know, we all want for there to be the opportunity for governmental change, and that can mean policy change. So what we've seen that a number of countries have done is actually build into the development process of their laws that they would try to get to a cross-party consensus on the importance and the added value of adopting a national climate framework law. And it is this political support that goes beyond the government that's currently in charge that provides an additional strength and reliability for the law to be actually in place also across governments. And that kind of reliability and, if you will, like resilience against political shocks and crises is, again, if I may use the example, visible in the UK, where in the week after the referendum on the Brexit question, a new vote on the carbon budget under the EU climate, under the UK climate law was undertaken. Very briefly, just what you see here on screen in terms of the little Twitter screenshot and the extra little snippet, the visual from Denmark. This was an example of such a coalition building exercise in Denmark. The government that took power in the summer of 2019 sat down with other parties that weren't part of the governing coalition to agree on a new revision of their existing climate law. And so this is the environment minister basically tweeting to the world, we've got a deal, and it's a deal that included basically 80% of political parties and parliamentarians in Denmark. And then fourth insight is that while one can truly say that none of these existing laws that we have looked at are exactly the same, and there's great diversity and they all have their unique national features, there are really common elements that most of them should have. And those are quite important, and I'll quickly run through them. The first one is, you know, the law is meant to be answering the question, what is it that we want to achieve with the law? So it's setting, you know, a target. And then it's meant to give you the means of answering the question. So we've got a target, we know what we want to achieve, but how do we get there? And that is about planning and strategizing and identifying and then adopting individual instruments and policies. And then the third element is, you know, how well are we actually doing, so basically measuring progress towards the target. And it's this information that then allows basically the closing of the policy cycle there, allows learning and revision, sometimes of the targets. As I said earlier, you know, climate neutrality targets are becoming the norm now, but also revising policies. So if the progress monitoring shows we're off track, then, you know, there's a trigger to get to trigger additional action. And then, you know, organizing government internally, putting in the law who does what, who is responsible for this, who is responsible for that, how do you get all of the ministries to contribute to the effort that can also be laid down in the law. And fifth, and definitely not last, there is the involvement on the one hand of the scientific community, for example, and also the public. And it's really notable that all of the laws that we were looking at all have established a national scientific advisory body to support the government in taking science-based decisions, sometimes very critically looking at how well government is progressing, so acting as a bit of a watchdog, but also just providing recommendations for policy or new scientific information. And then my last key insight is that there's a lot that can be learned from by looking at what other countries have done. There is good practice abound, and you know, so any country that is now going to consider drafting such a law will have plenty of examples to draw on, and can maybe take a few sheets out of another country's information and experience. So that there are indeed features that have very explicitly been replicating in other countries. And so,
for specifics, I do not have time, but you'll find them, for example, as a table in the summary of the report. And before I close, let me just do one little excursion, which is that, again, about the process, but also about implementation. Climate laws are an opportunity to engage with citizens. And, that can help with the implementation significantly. The targets won't be achievable if we don't bring, citizens and key stakeholders along. And so building that into the laws and in the process of discussing and essentially seeking some form of societal consensus on this is a real opportunity. And there is now a number of countries have been experimenting with citizen assemblies, for example, as a means of involving citizens. And say in my own home country, in Germany, there was a 3/4 of a year intensive stakeholder engagement process in the run-up to agreeing on elements for their long-term strategy, which then also made it into the law later on. So, and in France and Ireland, now also in the UK, there are very concrete examples for how that could be done. So with that, again, pointing you to further detail in the report, and I very much thank you for your attention. Thank you very much, Mr. Douwe. It was very interesting. Your conclusion was also very critical. I mean, we don't have such examples in Greece of citizens' assemblies, but we hope that this is something that we will see in the near future, maybe while building a climate law, who knows. So let me switch to Greek again. Δημήτρης Καραβέλλας είναι ο τελευταίος ομιλητής αυτού του πάνελ, ο διευθυντής της WWF. Να θυμίσω ότι όταν τελειώσει και ο κύριος Καραβέλλας, για 2 λεπτά ακόμα θα μπορούμε να δεχόμαστε ερωτήσεις, κάποιες από τις οποίες όσες μπορέσουμε θα θέσουμε στους ομιλητές μόλις τελειώσουμε με τους καλεσμένους μας. Δημήτρη, ο λόγος σε σένα. Καλησπέρα Γιώργο, ευχαριστώ πολύ. Να βρω μόνο την παρουσίαση. Είναι η κατάλληλη στιγμή για να τη χάσεις αυτή που ψάχνεις. Ναι, αυτό βλέπω αυτή τη στιγμή, αλλά... Βλέπετε? Ναι. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι ο τελευταίος ομιλητής σήμερα, οπότε θα προσπαθήσω να κρατήσω και τους χρόνους για να έχουμε χρόνο για ερωτήσεις και για συζήτηση. Το θέμα το οποίο θέλω να αναπτύξω μέσα στα επόμενα 10 λεπτά αφορά το ρόλο της κοινωνίας των πολιτών σε σχέση με την διαμόρφωση. Να σε διακόψω. Βλέπουμε μία επιφάνεια γραφείου εδώ. Δεν βλέπουμε κάποια παρουσίαση. Πρέπει μάλλον να ανοίξει επιφάνεια γραφή η παρουσίαση. Τώρα μια χαρά. Okay. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θέλω να μιλήσω για το ρόλο της κοινωνίας των πολιτών σε σχέση με το περιβαλλοντικό δίκαιο και νομίζω ότι συνδέεται με πολλά που έχουμε ήδη ακούσει σήμερα και να ξεκινήσω με μια σύντομη ιστορική αναφορά. Το θέμα αυτό του ρόλου της κοινωνίας των πολιτών μας έχει απασχολήσει πολλά χρόνια. Πριν από περίπου 15 χρόνια, πάλι παρέα με τον Νόμος και Φύση, είχαμε οργανώσει μαζί ένα συνέδριο με αυτό ακριβώς το θέμα. Πρωταγωνιστής τότε αυτής της προσπάθειας φυσικά ήταν ο αείμνηστος Γιώργος Παπαδημητρίου, που μας λείπει σήμερα πολύ, αλλά και γενικά τα τελευταία χρόνια. Είναι λοιπόν ένα θέμα το οποίο μας έχει απασχολήσει πολλά χρόνια και κοιτώντας λίγο αυτό το θέμα του ρόλου της κοινωνίας των πολιτών, θα ήθελα καταρχάς να πω 2 πράγματα. Το ένα είναι ότι ο ρόλος αυτός είναι ένας αρκετά σύνθετος ρόλος. Έχει πολλές και διαφορετικές πτυχές.
Θα έλεγα ότι η κοινωνία των πολιτών επίσης αξιοποιεί διαφορετικά εργαλεία για να παίξει αυτόν τον ρόλο. Και το δεύτερο που θα ήθελα να πω είναι ότι αυτός είναι ένας ρόλος ο οποίος εξελίσσεται. Εξελίσσεται στον χρόνο και είναι πολύ λογικό αυτό, γιατί όπως έχουμε ακούσει και από τους προλαλήσαντες, οι συνθήκες έχουν αλλάξει, ειδικά τα τελευταία χρόνια, και οφείλει η κοινωνία των πολιτών να διαθέτει τα αντανακλαστικά, αυτά που της επιτρέπουν να δει τις διαφορές, να τις καταλάβει και να προσαρμοστεί σε αυτό. Αν έπρεπε έτσι να κωδικοποιήσουμε τις διαφορετικές πτυχές αυτού του ρόλου, θα έλεγα ότι προκύπτουν έτσι πολύ χοντρικά 5. Η μία περίπτωση αφορά, μια πτυχή αφορά αυτό που έχω γράψει εδώ, holding the line, δηλαδή του πώς λειτουργεί η κοινωνία των πολιτών ως περιβαλλοντικός θεματοφύλακας, πώς κρατάει άμυνα απέναντι στα πράγματα, έτσι ώστε να διατηρηθεί αυτό το πολύτιμο περιβαλλοντικό κεκτημένο. Ο δεύτερος ρόλος έχει να κάνει με την παραγωγή, με τη δημιουργία ή με την χρήση, την αξιοποίηση της επιστήμης, της γνώσης. Ο τρίτος έχει να κάνει με την δημιουργία ή την επίδραση στη δημιουργία της πολιτικής και της νομοθεσίας, συχνά και στην συνδιαρμόρφωση αυτής της νομοθεσίας. Ο τέταρτος αφορά το πολύ σημαντικό ζήτημα της κινητοποίησης των πολιτών και του πώς η κοινωνία των πολιτών μπορεί να φέρνει διαφορετικές απόψεις μαζί, ούτως ώστε να βρίσκεται ένας κοινός στόχος. Και τέλος, κοιτώντας μπροστά, το ρόλο που σχετίζεται με την καινοτομία και με το πώς η κοινωνία των πολιτών μπορεί τελικά να ανοίγει κάποιους δρόμους. Θα προσπαθήσω στο υπόλοιπο της παρέμβασής μου, δίνοντας κάποια παραδείγματα, να τεκμηριώσω ή να υποστηρίξω αυτές τις διαφορετικές πτυχές αυτού του ρόλου. Κοιτώντας λοιπόν πρώτα το κομμάτι αυτό της κοινωνίας των πολιτών ως watchdog. Στην Ελλάδα υπάρχουν πολλά παραδείγματα κινημάτων πολιτών οι οποίοι είναι εκεί, αντιμετωπίζουν δυσμενείς εξελίξεις, έχουν αντιδράσει σε αυτές και έχουν καταφέρει πολλές φορές και να παρακολουθούν μια κατάσταση, αλλά και να καταφέρουν να σταματήσουν κάποιες δυσμενείς εξελίξεις. Είτε αυτό αφορά τον Ασοπό, τα θέματα του Χρυσού στη Χαλκιδική, της Ήου, για την οποία ήδη ακούσαμε κάποια πράγματα, τον Ερημίτη στην Κέρκυρα και πολλά ακόμα. Η Θεοδότα Ινάντσου, συνάδελφος, το πρωί μας παρουσίασε την δουλειά αυτή που έχει κάνει το ΒΒΕΦ τα τελευταία 15 χρόνια. Είναι και αυτό ένα σημαντικό κομμάτι αυτού που ανέφερε και ο προηγούμενος ομιλητής για τη σημασία του monitoring των πραγμάτων, δηλαδή ότι είμαστε εκεί και παρακολουθούμε αυτή την κατάσταση. Δίπλα σε αυτό ήθελα να σταθώ στο γεγονός ότι και ως οργάνωση αυτά τα χρόνια έχουμε μια πολύ δυναμική εθελοντική ομάδα υποστήριξης πολιτών, η οποία τα τελευταία χρόνια έχει χειριστεί πάνω από 800 υποθέσεις, στηρίζοντας ομάδες πολιτών που αντιμετωπίζουν δύσκολες καταστάσεις τοπικά. Θα έλεγα επίσης ότι με δύο κουβέντες η κοινωνία των πολιτών είναι αυτή η οποία είναι πολλές φορές παρούσα τοπικά, είναι αυτή η οποία στην πράξη αντιμετωπίζει αυτό το τεράστιο χάσμα που συμβαίνει πολλές φορές μεταξύ των νόμων και της πραγματικότητας. Ένα πιο ίσως εμβληματικό παράδειγμα, πάλι σε αυτό που λέμε watchdog ή holding the line, είναι αυτό φυσικά της υπόθεσης της εκτροπής στο Αχελώου, ένα έργο το οποίο ξεκίνησε πριν από πάρα πολλά χρόνια, μια συμμαχία 5 περιβαλλοντικών οργανώσεων που κρατάει τώρα κοντά 30 χρόνια, οι οποίες εναντιώθηκαν σε αυτό το έργο, θεώρησαν και θεωρούν αυτό το έργο παράλογο από πλευράς αναπτυξιακής, επιζήμιο για το περιβάλλον. Μαζί έχουμε μέχρι στιγμής κερδίσει 6 υποθέσεις στο Συμβούλιο της Επικρατείας, μια πολύ σημαντική απόφαση και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Είναι μία από τις 8 υποθέσεις που ο Χουκ στο βιβλίο του Taking Back Eden τις περιγράφει ως μία από τις 8 περιβαλλοντικές υποθέσεις που άλλαξαν τον κόσμο. Ένα πιο πρόσφατο πάλι τέτοιο παράδειγμα αφορά τα ζητήματα των νομοσχεδίων για τον Αιγιαλό και την παραλία. Αυτό ήταν
από την περίπτωση του 2014, το ξαναζήσαμε πάλι μετά από κάποια χρόνια, μια κίνηση για ένα νομοσχέδιο στην Βουλή, το οποίο είχε τεράστια ζητήματα σε σχέση με τις επιπτώσεις στην παραλία και στον Αγιαλό. Ξεσηκώθηκε πάρα πολλοί κόσμος για αυτό. Το ΑΒΑΖ, συνεργαζόμενοι με το ΑΒΑΖ, καταφέραμε να φέρουμε 150.000 υπογραφές και πολύ ισχυρή κοινωνική πίεση, με αποτέλεσμα αυτό το νομοσχέδιο τελικώς να αποσυρθεί. Και σε ευρωπαϊκό επίπεδο ήθελα να σταθώ σε ένα πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα. Η κυρία Μπαγεστέρος μας ανέπτυξε την υπόθεση του Habitats Directive. Εδώ πριν από περίπου 4 χρόνια άνοιξε μία κουβέντα για την πιθανή ανάγκη, την πιθανότητα αναθεώρησης της οδηγίας των οικοτόπων. Προέκυψε μια ευρύτατη συμμαχία πάνω από 100 μη κυβερνητικών οργανώσεων σε όλη την Ευρώπη και από την Ελλάδα συμμετείχαν πολλές σε αυτή την προσπάθεια. Το αποτέλεσμα ήταν ότι καταφέραμε να κινητοποιήσουμε πάνω από 500.000 Ευρωπαίους πολίτες, οι οποίοι συμμετείχαν ενεργά στη διαβούλευση, μπήκαν δηλαδή μέσα στη διαδικασία διαβούλευσης και πέρασαν το μήνυμα στην Κομισιόν ότι όχι, δεν χρειάζεται να θεώρηση αυτή η οδηγία. Αυτό που χρειάζεται είναι να ασχοληθούμε πιο εντατικά με την υπόθεση της εφαρμογής της. Και τελικά καταφέραμε η οδηγία αυτή να μην ανοίξει για αναθεώρηση και το θεωρήσαμε αυτό μια πολύ σημαντική υπόθεση. Όπως και πιο πρόσφατα υπήρχε το αντίστοιχο παράδειγμα που αφορά την οδηγία πλαίσιο για το νερό, όπου πάλι υπήρχε αυτός ο κίνδυνος και πάλι οι πολίτες πολύ δυναμικά, πολύ στεναρά και τεκμηριωμένα εξέφρασαν την άποψη ότι δεν είναι η στιγμή για να νερώσουμε τις οδηγίες αυτές, είναι η στιγμή για να ασχοληθούμε πολύ πιο σοβαρά και επισταμμένα με την εφαρμογή τους. Αν φύγουμε από το κεφάλαιο αυτό της άμυνας, εδώ βλέπετε ένα χάρτη της χώρας μας. Οι κόκκινες κουκίδες είναι κουκίδες που αφορούν φυσικούς υγρότοπους στα νησιά μας και οι μπλε κουκίδες είναι τεχνητοί υγρότοποι. Αυτή είναι ένα πρόγραμμα που ξεκινήσαμε πριν από αρκετά χρόνια, όπου καταρχάς μπήκαμε σε μια διαδικασία για αρκετό διάστημα να καταγράψουμε πού βρίσκονται αυτοί οι υγρότοποι. Καταγράψαμε πάνω από 800 υγρότοπους σε 75 διαφορετικά νησιά της χώρας. Αυτή η πληροφορία δεν υπήρχε στο παρελθόν. Υπήρχε ή έστω υπήρχε πιο αποσπασματικά. Έπρεπε λοιπόν η κοινωνία των πολιτών εδώ να δημιουργήσει αυτή τη γνώση. Να την δημιουργήσει, να την συστηματοποιήσει. Τονίζω εδώ ότι τα στοιχεία αυτά μπήκαν, όπως και όλα τα στοιχεία που συλλέγουμε, μπήκαν ανοιχτά στο οικοσκόπιο, σε μια βάση δεδομένων που έχουμε ανοιχτή στο κοινό. Το τονίζω αυτό γιατί θεωρώ ότι είναι υποχρέωση της κοινωνίας των πολιτών να είναι εντελώς διαφανής σε σχέση με τα στοιχεία που συλλέγει και είναι ένα τεράστιο κενό στην Ελλάδα αυτό το ζήτημα των στοιχείων. Οργανώσαμε λοιπόν αυτή την πληροφορία και αυτή την πληροφορία την δώσαμε έτοιμη, αν θέλετε, προς ένα Υπουργείο, το Υπουργείο Περιβάλλοντος, το οποίο τότε προώθησε ένα προεδρικό διάταγμα το 2012, ένα δηλαδή συγκεκριμένο νομικό πλαίσιο, το οποίο αφορά ειδικά την προστασία των νησιωτικών υγρότοπων. Στη συνέχεια, το πρόγραμμα αυτό διευρύνθηκε και στο επίπεδο της Μεσογείου, αλλά είναι ένα πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα, όπου η κοινωνία των πολιτών δημιουργεί τη γνώση, την οργανώνει αυτή τη γνώση και την ανοίγει στην κοινωνία και στη συνέχεια την δίνει ως σημαντική πληροφορία στην πολιτεία, ούτως ώστε η πολιτεία να κάνει τη δουλειά της και να διαμορφώσει ένα συγκεκριμένο θεσμικό πλαίσιο για την προστασία αυτών των περιοχών. Σε ό,τι αφορά τη συνδιαμόρφωση πολιτικής και νομοθεσίας, πάλι έχει αναφερθεί αυτό το παράδειγμα, αλλά νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον. Εδώ 9 διαφορετικές περιβαλλοντικές οργανώσεις συνεργάζονται. Το 2009 συνδιαμορφώνουμε μία πρόταση, η οποία ήταν ουσιαστικά η βάση για τη δημιουργία ενός νέου νόμου για τη βιοποικιλότητα. Ο κύριος Μενουδάκος μας είπε εισαγωγικά το πρωί για τον 1650 του 86. Ήταν πια η στιγμή να δημιουργηθεί ένας καινούριος νόμος ειδικά για τη βιοποικιλότητα στη χώρα μας. Έτσι τουλάχιστον πιστεύαμε εμείς. Διαμορφώσαμε λοιπόν αυτή την πρόταση με βάση τα πιο διαθέσιμα επιστημονικά δεδομένα. Την παρουσιάσαμε τότε στο Υπουργείο Περιβάλλοντος. Διαμορφώθηκε
μία ομάδα μέσα στο Υπουργείο, το οποίο προχώρησε πια με την δημιουργία ενός σχεδίου νόμου και το τελικό αποτέλεσμα ήταν ένας νέος νόμος για τη βιοποικιλότητα της χώρας. Και θα κλείσω ίσως λίγο αυτό το κεφάλαιο κοιτώντας τα στοιχεία αυτά της καινοτομίας και του forward thinking, του κοιτώντας μπροστά, γύρω από τα ζητήματα της ενέργειας. Όλοι θα ξέρουμε για την πολύ σημαντική απόφαση που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός το Σεπτέμβρη που μας πέρασε για την απολιγνητοποίηση της χώρας μέχρι το 2028. Μια πάρα πολύ σημαντική απόφαση, η οποία ανοίγει ένα σημαντικό δρόμο για τη δική μας τη χώρα. Εμείς συγκεκριμένα ξεκινήσαμε να δουλεύουμε για τα ζητήματα λιγνίτη πριν από περίπου 13 χρόνια. Και εμείς και πολλοί άλλοι δουλέψαμε στο να δείξουμε ότι η επιμονή στο λιγνίτη ήταν ένα πρόβλημα για τη χώρα, ήταν ένα ζήτημα το οποίο θα δημιουργούσε και προβλήματα υγείας και προβλήματα σε σχέση με το περιβάλλον και φυσικά θα ήταν και οικονομικά ασύμφορο. Αυτό προσπαθήσαμε να το τεκμηριώσουμε όσο γινόταν καλύτερα και παράλληλα να δείξουμε ότι η μετάβαση στην καθαρή ενέργεια θα ήταν μια υπόθεση η οποία δεν θα έπρεπε πουδενή να αφήσει κανέναν πίσω. Εδώ αναφέρομαι κυρίως στις τοπικές κοινωνίες, οι οποίες για πολλά χρόνια εξαρτώνται οικονομικά από το λιγνίτη. Χρειάστηκαν νομικές ενέργειες, χρειάστηκαν πολλές προτάσεις, χρειάστηκε campaigning δυναμικό στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, να γίνουμε κακοί για πολλούς σε όλο αυτό, αλλά τελικώς είχαμε μια σημαντική απόφαση. Είχαμε πια ένα Υπουργείο το οποίο, ας είναι και αρκετά χρόνια μετά, αντελήφθη ότι η επένδυση σε αυτό είναι και οικονομικά ασύμφορη και πολύ κλιματικά προβληματική και για την υγεία μας επίσης εξαιρετικά προβληματική. Υπάρχει ακόμα πάρα πολλή δουλειά που πρέπει να γίνει γύρω από αυτό. Φυσικά το κεφάλαιο της καθαρής, της δίκαιης μετάβασης αποτελεί για μας ακόμα μια πολύ σημαντική πρόκληση, αλλά που θέλω πάλι να καταλήξω ότι η κοινωνία των πολιτών ήταν αυτή η οποία ήταν παρούσα, η οποία έδειχνε το πού θα πάνε τα πράγματα στο μέλλον και προσπαθούσε με προτάσεις και με καταγγελίες εκεί που χρειαζόταν να δώσει ξεκάθαρα την εικόνα ότι μπορούμε και πρέπει να λειτουργήσουμε διαφορετικά. Και το τελευταίο πράγμα που ήθελα να πω, και είναι εξαιρετική η πάσα που μου έδωσε ο προηγούμενος ομιλητής, είναι το ξεκίνημα για αυτή την καινούργια προσπάθεια που κάνουμε για να δημιουργηθεί στην Ελλάδα ένας κλιματικός νόμος. Το έχουμε ήδη ανακοινώσει εδώ και μερικές εβδομάδες. Είναι μια πρωτοβουλία αυτή η οποία θα έχει τρία χαρακτηριστικά. Το ένα είναι να προτείνουμε το σχέδιο να δημιουργήσουμε μια πρόταση ενός κλιματικού νόμου που να στέκει και να είναι σύμφωνα με τα τελευταία επιστημονικά δεδομένα. Η επιστήμη είναι αυτή που θέτει τον πύχη σε αυτή την υπόθεση. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι, όπως είπε και ο προηγούμενος ομιλητής, υπάρχει σημαντική εμπειρία στην Ευρώπη και θέλουμε να αντλήσουμε από αυτή την εμπειρία. Δεν υπάρχει λόγος να ανακαλύψουμε πάλι τον τροχό. Και το τρίτο και ίσως σημαντικότερο και ίσως και το καινοτόμο για τα ελληνικά δεδομένα, θέλουμε αυτή η πρόταση να προκύψει, να συνδιαμορφωθεί μέσα από την ίδια την κοινωνία. Θέλουμε δηλαδή να διαμορφώσουμε μια ανοιχτή πλατφόρμα συνεννόησης, συνδιαμόρφωσης, διαβούλευσης, ούτως ώστε το κείμενο που τελικά θα προκύψει ως πρόταση, φυσικά, δεν είμαστε εμείς οι νομοθέτες, ως πρόταση προς το Υπουργείο, θα είναι ένα κείμενο το οποίο στέκει επιστημονικά, αντλεί από την εμπειρία πολλών ευρωπαϊκών χωρών και κυρίως έχει προέλθει μέσα από ένα κονσένσους κοινωνικό και άρα πολιτικά είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει αποδεκτό. Κλείνοντας λοιπόν ξανά να πω ότι ο ρόλος αυτός της κοινωνίας των πολιτών σε σχέση με το περιβαλλοντικό δίκαιο είναι ένας ρόλος σύνθετος, είναι ένας ρόλος πιστεύουμε πολύ σημαντικός και είναι ένας ρόλος ο οποίος εξελίσσεται όσο τα πράγματα εξελίσσονται και με τους ρυθμούς που εξελίσσονται. Θα κλείσω διαβάζοντας ένα πολύ μικρό απόσπασμα από αυτόν τον τόμο που σας έδειξα στο πρώτο μου slide και τιμώντας, αν θέλετε, παράλληλα και τη μνήμη του Γιώργου του Παπαδημητρίου. Ο Γιώργος Παπαδημητρίου στην εισαγωγή του τόμου αυτού είχε γράψει
τα εξής για την κοινωνία των πολιτών. Είχε γράψει: οι οργανώσεις πρέπει με ευρηματικότητα και φαντασία να αναζητήσουν τα πρόσφορα μέσα, να αναπτύξουν δράσεις με συγκεκριμένους στόχους, να εμπεδώσουν πνεύμα αγωνιστικότητας και να σφυριλατήσουν νέα συνείδηση στους πολίτες. Έτσι μόνο θα μπορέσουμε να γυρίσουμε σελίδα, να αλλάξουμε παράδειγμα και να προωθήσουμε επιτέλους μια πραγματική και όχι ονομαστική πολιτική για την προστασία του περιβάλλοντος. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Δημήτρη, για την τοποθέτησή σου. Έχουμε μισή ώρα για να περάσουμε σε ερωτήσεις. Αυτό που θα ήθελα εγώ πριν περάσουμε στις ερωτήσεις που έχουν στείλει όσοι παρακολουθούν το συνέδριο, μιας και είμαι δημοσιογράφος, θα μου επιτρέψετε να κάνω εγώ μια δική μου ερώτηση πρώτα, ακούγοντας την κυρία Ρωμανού. Αν είναι εκεί η κυρία Ρωμανού. Σας άκουγα, κυρία Ρωμανού, να λέτε για το παράδειγμα του Jim Hansen και το πώς ήταν πρωτοπόρος στο να θέσει την ανάγκη γεφύρωσης της επιστήμης και της πολιτικής στο δημόσιο διάλογο. Και αναρωτιέμαι, όλοι εσείς οι επιστήμονες που ασχολείστε με το κλίμα και βρίσκεστε στην Αμερική αυτό το διάστημα, το προεκλογικό για την Αμερική, πώς ήταν για σας, πόσο... με όλα αυτά που ακούγονται βέβαια στην Αμερική για την κλιματική αλλαγή, πώς θα αντιδράει η επιστημονική κοινότητα σε όλη αυτή την πολιτική συζήτηση, την προεκλογική? Νομίζω ότι όχι μόνο κατά τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, αλλά και σε όλη την προεδρία Τραμπ, η επιστημονική κοινότητα, ιδιαίτερα εκείνοι που ασχολούνται με την κλιματική αλλαγή, τη μελέτη του κλίματος, είχαν δραστηριοποιηθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Βγάζαμε ανακοινώσεις, μεγάλες ανακοινώσεις reports της κοινότητας σχεδόν κάθε χρόνο. Δηλαδή υπήρχε εντατικοποίηση της δημοσιοποίησης των αποτελεσμάτων, κάποια από τα οποία είχαν επίσης δεν άφηνε η κυβέρνηση να έρθουν προς τα έξω. Υπήρχε επίσης σε κάποιες από τις υπηρεσίες υπήρχε ποινικοποίηση της έκφρασης της γνώμης των επιστημόνων. Αλλά τώρα ειδικά με το θέμα της της προεκλογικής εκστρατείας, δυστυχώς το κλίμα δεν ήταν στην περίοπτη θέση που περιμέναμε ότι θα ήταν. Το 2019 στην προεκλογική εκστρατεία στα προκριματικά και των δύο κομμάτων είχε τεθεί το θέμα, κυρίως στους δημοκρατικούς φυσικά, αλλά τώρα δυστυχώς λόγω πανδημίας και λόγω και της οικονομίας βέβαια, το θέμα αυτό έπεσε σε πολύ χαμηλότερη θέση. Ελπίζετε τώρα ότι με την προεδρία Biden το κλίμα θα έρθει και πάλι στην ατζέντα, την πολιτική? Έχει δεσμευθεί ο Biden ότι ως πρόεδρος θα επιστρέψει την Αμερική στη συνθήκη του Παρισιού, αλλά αυτό βέβαια δεν φτάνει μόνο. Θα πρέπει να πάρει πολύ μεγάλα άλλα μέτρα για τον ενεργειακό μετασχηματισμό της χώρας. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Ρωμανού. Τώρα να περάσω στις ερωτήσεις που έχουν θέσει όσοι παρακολουθούν το συνέδριο. Let me start with Mr. Bruinix. First question for you, it is in English, so we'll just read it in English. Should the European Environmental Agency have a more direct role in policy and law formulation, especially where there are well-known environmental problems and the policies are lagging, for example, soil protection, impacts of chemical use? Okay, thank you for the questions. And I looked at the questions in the chat section or the Q&A section, and I think they sort of have three dimensions. One is what role do we play when it comes to addressing these drivers and the policy integration, a point that Matthias Duva also made with the new types of legislation. The second one would be on what role do we play when at national level policies have poor implementation. And then a third thing is, do we point at lacking legislation and lacking policy? Let me start with the third one. Yes, we do. In fact, we have just produced about 11 months ago our State and Outlook of the Environment Report 2020, which was an integrated assessment of where we stand in Europe and where we should be going if we really want
sustainability. It was mentioned explicitly as a knowledge foundation also for the European Green Deal. And in the report, we specifically emphasize policy gaps, not implementation gaps, but policy gaps. And we mention chemicals policy as one. We mention land policy as one. Europe does not have a good land policy. And now we are more and more doing that through LULUCF policy, through including it in the biodiversity strategy. So that was another gap. We had gaps also when it came to governance of these complex integrated issues. So the answer is yes, but we always play the knowledge part. Yeah, that is our core role, and that's where we have impact on the process. When it comes to poor implementation, which a number of the questions refer to that, they start in Greece like elsewhere in Europe. We are fighting for biodiversity, you know, all these types of things. I would say, yes, the infringement procedures in Europe, where countries are failing to reach policy objectives, are in no policy domain higher in number than in the environmental domain. So it is a domain of underperformance. We know where the implementation gaps are, and good examples are nature protection, water quality, urban air quality, waste legislation. And I think in essence, it has to do with a couple of factors. First of all, these issues still in some countries and for a long time have been considered as secondary issues. Yeah. We look at them, but not if they're in competition with growth or with other economic interests. And I think that is exactly where the European Green Deal is shifting the balance. Because you could say that every European policy program for every commission is in essence about two things. It's about growth and jobs, or if it's really innovative, about jobs and growth. Yeah. And this one says, yes, it's of course about society and the economy, but we need to understand that the boundary conditions for that in the 21st century are very different. They are about doing that in a climate neutral way, in a way that respects the limits of the planet, that goes to biodiversity, natural capital as the foundational capital for our society, and that looks at resource use in a fundamental way and the link with human health. So those issues are clear. Another reason for poor implementation is, of course, that it's underfunded in many places. Yeah. A third reason is that it's in competition or hampered by policy domains that are notoriously poorly conducted in many countries, like spatial planning. Yeah. Spatial planning is notoriously poor in many countries, and if you have poor spatial planning, you could, if I push it a bit, you could say, good luck with your environment and climate policies. So those are essential elements. And then, of course, the lobbying. I mean, we should be realistic. That is part of the political game. Yeah. A last element was on the competition with energy elements. Without going into details, I think we need to be very careful there before we make generic statements. Hydropower is not the same as wind power, is not the same as solar power, is not the same as biomass when we think of the energy system and the trade-offs. Yeah. So without going into details, we've done work on all of them. We've talked about the negative impacts, about the trade-offs, so we've worked on all of them. And when it comes to policy integration, yes, we do work on agriculture. We provide agro-environmental indicators, and we will be responsible for the monitoring of LULUCF, where land use and agriculture play a key role. We work on transport across several legislative elements for monitoring and reporting, including emissions from transport. And we include reports also on aviation and shipping together with other partners. So yes, we are involved in that, but always as the monitoring and reporting and knowledge player. We don't play a direct role in the legal process, as many of you will know. And I see Matthias nodding, so he's very much aware of our mandate and the limits of the mandate as well. Thank you.
Thank you, Hans. I should move to Matthias. Let me read one of the questions. How detailed are those climate laws? Are they of the framework type, or do they contain specific restrictions and regulations? And do these laws take into account non-climate issues like the state of economy or the need to address unemployment? Thank you for the excellent question. I think this basically, as I said earlier, there isn't, one version of the law that's been copied across, but they all have their own unique national features. And so there are some that also have very specific individual sectoral targets. Some of them are basically just, a few pages long, and other 3-digit number of pages. So what they do have in common is that they do all establish a framework, at least the ones that we looked at in the report. There are some that are slightly different. And so it's absolutely possible to mix putting procedures and the institutional arrangement in place and also establishing nationally specific goals. And just maybe to give 2 or 3 examples, in the Spanish law, for example, they've gone for a more comprehensive approach. They specify, for example, a phase out on combustion engine sales with a year as an end date. They don't do that on the energy part, so they've been selective. In France, the climate legislation is very closely linked also with energy legislation and the planning for energy. It also specifically says, that coal would be phased out, within a short space of time in France. France doesn't have a lot of coal power, but still, that's been included. It's basically in the form of an emissions performance standard for combustion plants. And then, there are examples where we have, a breakdown of targets, not just a national target, but in Germany, for example, there are sector-specific targets set for, each year in the period running up to 2030, so that each ministry, say the ministry responsible for buildings or for transport or for agriculture, they all have an individual emissions reduction target to meet. And if they are, underperforming, then, there's a trigger for additional action to be formulated. With regards to the connection on the economics and social dimension, again, there are some that include that. I think one important connection that is being made in several countries is to connect an annual cycle on policy formulation with the annual cycle that exists in most countries for the budgeting process and adopting that. So that, because they are basically, you're seeing an integration of climate policy planning and, state budgetary affairs, making it easier to also integrate, expenditure maybe to your climate goals. So there's an opportunity here for mainstreaming. And on the social dimension, one more example, in Spain, for example, a just transition mechanism and a procedural arrangement for that has been directly integrated. So that's also an option. So what do you think that Greece can benefit from a climate law? Well, it's very difficult for me to judge specifically on the situation of Greece, but I think if you're concerned about the potential economic or social impacts of, a more ambitious climate policy, then, the law, of course, doesn't take that away. But what it can offer, I think, is a more structured, reliable approach to climate policy, a more transparent one that will maybe give, also citizens, but also business stakeholders, an increased sense of confidence in governmental action and follow-up, and the sense that they know what's coming. It's not ad hoc or maybe erratic, but it's maybe more, stable. And doing that and implementing such policies and procedures around it, I think can also help, for example, with accessing the related funding at EU level, for example. Well, it's very, very relevant, though, given what we have heard
from Mr. Bruinings and you and other speakers, how the legislation has to be very flexible in order to adapt in the scientific knowledge that will come in the years to come. So we will all have to be pretty quick in adapting all the parts of the society and the structure of our economic system. Thank you, Mr. Douve. May I move on to Mr. Karypsiadis. Κύριε Karypsiadi, ερωτήσεις για εσάς. Πώς θα μπορούσε πρακτικά να αναγνωριστεί το καθεστώς του κλιματικού πρόσφυγα? Μπορεί αυτό να γίνει σε εθνικό επίπεδο? Μ' ακούτε? Λοιπόν, είναι πολύ δύσκολο να γίνει σε εθνικό επίπεδο. Πρώτα απ' όλα γιατί ο πρόσφυγας ως έννοια συνδέεται με τους όρους και τις προϋποθέσεις του ασύλου. Αυτοί ρυθμίστηκαν σε διεθνές επίπεδο από τη Σύμβαση της Γενέβης του 1951 και αυτό δεν ήταν εύκολο. Προηγήθηκαν άλλα νομικά κείμενα, ακολούθησαν άλλα. Το να αναγνωριστεί κλιματικός πρόσφυγας, έτσι όπως είμαστε τώρα, προσωπικά το θεωρώ πολύ επίπονη διαδικασία. Κυρίως διότι δεν υπάρχει καμία πολιτική βούληση για αυτό. Παραδείγματος χάρη θα μπορούσα να σας πω αυτή τη στιγμή τι είναι πρόσφυγας. Σύμφωνα με το άρθρο 1 της Σύμβασης της Γενέβης, είναι ένα άτομο που βρίσκεται εκτός της χώρας καταγωγή του ή του τόπου κατοικίας του, έχει δικαιολογημένο φόβο δίωξης για λόγους φυλής, θρησκείας, εθνικότητας, συμμετοχή σε ορισμένη κοινωνική ομάδα ή λόγω πολιτικών πεποιθήσεων και εξαιτίας αυτού του φόβου δίωξης αδυνατεί ή δεν επιθυμεί να απολαμβάνει την προστασία αυτής της χώρας ή την επιστροφή σε αυτή. Πώς λοιπόν θα πρέπει να επεξεργαστούμε, αφού σας διάβασα τον ορισμό του πολιτικού πρόσφυγα, πώς θα πρέπει να επεξεργαστούμε ένα καινούριο όρο του κλιματικού πρόσφυγα. Καταλαβαίνετε ότι η δυσκολία είναι πολλαπλή. Πρώτον, πρέπει να οριστεί ποια είναι η κλιματική καταστροφή η οποία προκάλεσε το προσφυγικό κύμα. Δεύτερον, να βρεθεί, και εδώ ίσως απαντάω και σε κάποιο άλλο ερώτημα που είδα ότι απευθύνεται σε μένα, θα πρέπει να υπάρξει μια αιτιώδη συνάφεια για να γνωριστεί η ιδιότητα του κλιματικού πρόσφυγα σε συγκεκριμένο άτομο με την περιβαλλοντική καταστροφή που προηγήθηκε. Καταλαβαίνετε ότι για να κατορθώσουμε, να υιοθετήσουμε τον ορισμό του πολιτικού πρόσφυγα το 1951 και από τότε να έχουμε πάρα πολλές, πώς να το πούμε, δυσκολίες στο να εμπεδοθεί αυτή η νομική έννοια και συνακόλουθα η προστασία, καταλαβαίνετε τι μας περιμένει σε περίπτωση που εκκινήσει μια διαδικασία για αναγνώριση κλιματικού πρόσφυγα. Όχι λοιπόν, δεν μπορεί να γίνει σε εθνικό επίπεδο, είναι πολύ δύσκολο, με άλλους όρους μπορεί να προστατευτεί ένας κλιματικός πρόσφυγας σε εθνικό επίπεδο και φυσικά προαπαιτεί μια διεθνή πράξη, μια πολυμερή συμφωνία, την οποία δεν τη βλέπω κοντά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Let me switch back to English because there seems to be some problem with the translation. I wonder if we should work on some more questions in English instead of Greek. What do you think? Ευχαριστώ. We will do our best. We will do our best from Athens. All right, let me see. The thing is, Mr. Bruinings, you already answered all the questions for you on your own. All right. Can I say something on the climate law thing Please. that Matthias also raised? I think if you look at the leading countries in Europe, the ones that have now set national targets for climate reduction that are already above the targets that the Commission is now putting forward, the minus 55%, they have a number of characteristics. Yeah? One of the characteristics is that they tend to have a climate law. So, I mean,
of course, the two are reinforcing. The other characteristic is that they have set a clear national target, and that often these targets are translated in sectoral targets that have been discussed with the sectors. And I think that is also a very, very strong commitment. They do have a climate law that lays out not only where they should be by when, but also process elements. And one of these important process elements is the link with science. And I think, of course, every country in Europe by now has excellent knowledge institutions and universities. That is not the issue. The issue is to set up a mechanism that brings this knowledge in a mandate to the process of policy making, and in a mandate that allows it to make evaluative statements that are of the nature that prompts policymakers and informs the public about where we are, why we are here, whether we should speed up or broaden, and I think if you take all of that together, there is a logic to it. And of course, then we are in Old Greek again, the logic. There is a logic in all of that. And it is not coincidence that that sort of institutional and knowledge setting is connected to being one of the front runner countries. So I just wanted to complement what Matthias was saying and strengthen the message there a bit. Okay, so I think we we solved the problem with the translation now. Να μιλήσω στα ελληνικά για να το ελέγξουμε. Ελπίζω όλοι οι ξένοι καλεσμένοι μας να με καταλαβαίνουν. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Καραβέλα, ερωτήσεις. Ο κύριος Πάνος Παπαδημητρόπουλος, διδάκτορας ανθρωπολογίας στο Πανεπιστήμιο του Αιγαίου. Ισοδυναμούν οι προσπάθειες αντιμετώπισης τοπικών περιβαλλοντικών προβλημάτων με την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής γενικότερα? Οδηγεί το ένα στο άλλο? Ενδιαφέρουσα ερώτηση. Νομίζω ότι σε ό,τι αφορά τα περιβαλλοντικά προβλήματα, καταρχάς, οι τοπικές περιβαλλοντικές οργανώσεις στην Ελλάδα, χάρη στη δική τους αφύπνιση, στη δική τους δραστηριοποίηση, έχουν καταφέρει αυτές οι οργανώσεις να αποτρέψουν πολλά δεινά για το περιβάλλον. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο. Είναι ίσως ο πιο, ας πούμε, παραδοσιακός χώρος αυτός των οργανώσεων, εκεί που κρατάνε άμυνα απέναντι σε κάποιες δυσάρεστες εξελίξεις. Νομίζω η πρόκληση αφορά τώρα πια όχι μόνο στο πού και γιατί λέμε όχι, αλλά πώς μπορούμε να πούμε ναι και σε ποια πράγματα. Και εδώ, με το κεφάλαιο αυτό της κλιματικής αλλαγής, η αλήθεια είναι ότι αυτή η πρόκληση είναι πολύ μεγάλη. Είναι πολύ μεγάλη σε σχέση με το από πού αντλούμε την ενέργειά μας. Αν θέλουμε να φύγουμε από το λιγνίτη, αν θέλουμε να μην γίνουν εξορίξεις υδρογονανθράκων στη χώρα μας, πρέπει να δούμε σοβαρά το θέμα των ενώσεων πηγών ενέργειας και πού και με ποιον τρόπο αυτά θα εγκατασταθούν τοπικά. Εδώ είναι μια τεράστια πρόκληση, όπως ξέρετε και εσείς πολύ καλά, όπως ξέρεις και εσύ πολύ καλά, Γιώργο. Γιατί αυτή είναι τώρα η κύρια συζήτηση που γίνεται στη χώρα μας. Ένα τεράστιο ζήτημα. Κλειδί εδώ φυσικά είναι και η ωριμότητα του περιβαλλοντικού χώρου να μπορέσει να παρέμβει αποτελεσματικά και να προτείνει πράγματα, αλλά και στο πώς γίνονται μελέτες και πώς γίνεται διαβούλευση. Έτσι. Και ποιοι είναι οι κανόνες που μπαίνουν σε όλο αυτό. Εκεί λοιπόν θεωρώ ότι υπάρχει μια τεράστια πρόκληση και θα έλεγα επιπλέον δίπλα σε αυτό μην ξεχνάμε και το κεφάλαιο προσαρμογής, το οποίο οι τοπικές περιβαλλοντικές οργανώσεις έχουν πολλά να δώσουν. Υπάρχει τοπική γνώση. Αν σκεφτούμε για παράδειγμα και μόνο το ζήτημα πρόληψη και δασικές πυρκαγιές, γιατί ξέρουμε ότι οι δασικές πυρκαγιές, όπως μας είπε και η κυρία Ρωμανού, στην Ελλάδα θα είναι πιο έντονες, πιο συχνές και άρα πρέπει να δώσουμε πολύ μεγαλύτερη σημασία στην πρόληψη. Και εκεί θεωρώ ότι είναι ένα πεδίο δόξλαμπρο για τις τοπικές ειδικά περιβαλλοντικές οργανώσεις. Άρα έχουμε δουλειά να κάνουμε, για να απαντήσω συνοπτικά σε αυτό, για να φέρουμε μαζί και το κεφάλαιο του παίζω γερή άμυνα εκεί που πρέπει, αλλά και το κεφάλαιο που μπαίνω μπροστά και μπορώ να προτείνω σωστά πράγματα
για τον τόπο μου και για τη χώρα μου ευρύτερα. Αν μου επιτρέπεις, όσο ακόμα έχω το λόγο, επειδή τα περί κλιματικού νόμου έχουν πολύ ενδιαφέρον και αυτά που έλεγε ο Χάντς πριν από λίγο για το τι έχει συμβεί στις χώρες όπου έχουν προχωρήσει αυτά, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ εύστοχα αυτά που λέει ο Χάντς. Εγώ θα έλεγα απλώς για χώρες σαν την Ελλάδα ότι μπορεί να προκύπτουν και κάποια πλεονεκτήματα από το ότι έχουμε λίγο αργήσει σε αυτή τη διαδικασία. Τα πλεονέκτημα ποιο είναι? Το πλεονέκτημα μπορεί να είναι πολιτικά, αν θέλεις, Γιώργο, ότι πια υπάρχει αυτή η πράσινη συμφωνία, πια η κατάσταση κινείται προς μια πολύ συγκεκριμένη κατεύθυνση, πια και σε σχέση με τα πακέτα ανάκαμψης, οι χρηματοδοτήσεις συνδέονται με τους στόχους αυτούς και άρα αρχίζει πια να γίνεται μονόδρομος και για τις χώρες σαν την Ελλάδα που δεν έχουν προχωρήσει τόσο γρήγορα σε αυτό, ότι έτσι πρέπει να κάνουμε. Αν καταφέρουμε να αντλήσουμε αποτελεσματικά από την εμπειρία των άλλων χωρών και να μάθουμε, όπως είπε και ο Χάντς, τι δούλεψε και τι δεν δούλεψε, ίσως αυτό να είναι και προς όφελός μας. Αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο που λες και βέβαια υπάρχει αυτή η πρόκληση της συμμετοχής του κοινού σε όλη αυτή τη στροφή που γίνεται και είναι ένας τομέας στον οποίο παρότι έχουν γίνει, όπως είπε η Θεοδότα, πολύ σημαντικά βήματα την τελευταία 15 ετία στην Ελλάδα, υπάρχει ακόμα μια υστέρηση. Είναι πεδίο δόξης λαμπρό για όποιον πολιτικό στην Ελλάδα θέλει να πει. Κύριε Ντούβε, παρακαλώ. Please, Mr. Dube, you wanted to add something. Yes, if I may come in there again on 2 points, specifically, to also, referring back to parts of your presentation, Mr. Caravelas, you're talking about the examples of where civil society power has made a difference and citizen protest. And I think I just want to make it, very clear again, also with some of the examples that we looked at. I think national climate laws wouldn't have come about without the strong expressed voices from concerned citizens. And this is true for the pioneering example of the UK Climate Act, which was preceded by, I think, a previously unprecedented climate-related public campaign carried by a whole range of groups that was calling it the Big Ask. And it was, asking for a long-term target to really seriously deal with climate change and to put this into a law. And they were immensely successful. And this has helped establish what was then copied by many other countries. And even, again, my home country, Germany, a year ago, when there was a massive political debate and controversy about whether to even establish a framework law in Germany and also about the next set of policies, I don't think we would have gotten the kind of political agreement that we did, and maybe this law without the strong mobilization that was out on the streets, with Fridays for Future, etc. Thank you. This is all very interesting. Let me move on to another question. Για την κυρία Ρωμανού, είναι μια ερώτηση την οποία ήδη την απάντησε γραπτός. Ας την ακούσουν όμως και πριν, είναι μάλλον τεχνική ερώτηση. Λέει με τι μεθόδους έχει διαπιστωθεί πως η περιεκτικότητα της ατμόσφαιρας σε διοξείδιο του άνθρακα είναι υψηλότερη στις μέρες μας. Ρώτησε ο κύριος Μαλαχιάς, γεωλόγος, περιβαλλοντολόγος. Ναι, λοιπόν, οι μετρήσεις, όπως απάντησα και στον κύριο Μαλαχιά, οι μετρήσεις που κάνουμε αυτή τη στιγμή για τη συγκεντρώση του διοξειδίου του άνθρακα και όχι μόνο και τα άλλα αέρια του θερμοκηπίου, όπως είναι το μεθάνιο και τα οξύδια του αζότου, είναι πάρα πολύ λεπτομερείς. Γίνονται και με επίγειες μετρήσεις, όπως παραδείγματος χάρη σταθμοί που έχουμε στο Μάουνα Λόα και σε άλλες περιοχές του κόσμου, αλλά κυρίως στο Μάουνα Λόα, που είναι ένα νησί, ένα βουνό στην Χαβάη. Επίσης και τις μετρήσεις με δορυφόρους της NASA. Και η ESA έχει δορυφόρους που μετράνε συγκεντρώσεις του διοξειδίου του άνθρακα. Λοιπόν, έχουμε πολύ λεπτομερείς μετρήσεις. Βέβαια, αυτές ξεκινούν τα τελευταία 10-20 χρόνια.
Παλαιότερα έχουμε μετρήσεις όμως, παλαιοκλιματικές μετρήσεις, έχουμε από πρόξη, δηλαδή από, δεν ξέρω πώς μεταφράζεται, από μετρήσεις συσχετισμού. Μετράμε δηλαδή τις συγκεντρώσεις των αερίων θερμοκηπίου σε θριαλίδες, οι οποίες έχουν παγιδευτεί σε πάγους στην Ανταρκτική. Και από αυτές με ραδιοχρονομέτρηση μπορούμε να γνωρίζουμε την ηλικία τους και την περιεκτικότητα σε διοξείδιο του άνθρακα. Και έτσι και πάλι δεν είναι, υπάρχει μια μικρή αβεβαιότητα σε αυτές τις μετρήσεις, αλλά όχι τόσο μεγάλη ώστε να εξηγεί τις διαφορές που βλέπουμε σήμερα. Έτσι είμαστε αρκετά σίγουροι για το γεγονός ότι στη σημερινή εποχή έχουμε συγκεντρώσεις αερίου του θερμοκηπίου μεγαλύτερες από τα τελευταία 800.000 χρόνια. Λοιπόν, μία ακόμα ερώτηση για τον κύριο Καρυψιάδη, την οποία σε κάποιο βαθμό την είχε αγγίξει στην προηγούμενη του απάντηση. Ρωτάει ο κύριος Στάθης Κουρνιώτης, λέει ο ορισμός και αναγνώριση της κλιματικής καταστροφής δεν πρέπει να προηγηθεί του ορισμού της αναγνώρισης του κλιματικού μετανάστη. Πόσο κοντά είμαστε στο διεθνές δίκαιο, στον ορισμό της περιβαλλοντικής καταστροφής? Και να προσθέσω εγώ και πώς γίνεται ο ορισμός αυτής της περιβαλλοντικής καταστροφής στο διεθνές δίκαιο. Πράγματι, έχω απαντήσει στην προηγούμενη απάντηση. Την ακουμπήσατε. Ναι. Λοιπόν, για να έχουμε ορισμούς στο διεθνές δίκαιο, σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε ένα συμφωνημένο συμβατικό πλαίσιο. Δηλαδή, με άλλα λόγια, μια διάταξη σε μια πολυμερή διεθνή συμφωνία. Ακόμη και να είχαμε, όπως λέει ο σύνεδρος, ορίσει πριν την περιβαλλοντική καταστροφή και μετά το ποιος είναι ο περιβαλλοντικός μετανάστης, θα έπρεπε για να αναγνωριστεί το καθεστώς του δεύτερου ως προς την πρώτη, την περιβαλλοντική καταστροφή, να αποδεικνύουμε κάθε φορά αιτιώδη συνάφεια. Δηλαδή ένα causal link μεταξύ της καταστροφής αυτής που θα έχει η διεθνής κοινότητα συμφωνήσει και του αν ένα συγκεκριμένο άτομο μπορεί να ενταχθεί σε αυτήν ώστε να προστατευτεί ανάλογα. Καταλαβαίνετε ότι το ποια είναι η περιβαλλοντική καταστροφή θα είναι ήδη η διεθνής βιβλιογραφία, η συζήτηση παγκοσμίως και στην Ευρωπαϊκή Ένωση προσφέρει άφθονο υλικό εκεί. Έχουμε και κείμενα τα οποία περιγράφουν, νομικά κείμενα εννοώ, πάνω κάτω του τι είναι η περιβαλλοντική καταστροφή. Αλλά δεν έχουμε απόλυτα συγκεντρωτικό ορισμό σε διεθνές, σε παγκόσμιο επίπεδο. Ακόμη όμως και να τον είχαμε, θα έπρεπε να έχουμε και δεύτερο ορισμό του ποιος είναι ο περιβαλλοντικός μετανάστης και πώς αυτά τα δύο συνδέονται. Αν δεν μπορούμε να αποδείξουμε τη σύνθεση, δύσκολα θα μπορέσει να προστατευτεί ένα άτομο το οποίο έχει υπήρξε θύμα αυτής της περιβαλλοντικής καταστροφής, της κλιματικής καταστροφής ή ό,τι άλλο. Ευχαριστώ πολύ για την απάντησή σας. One last question for Mr. Bruininks. Hans, you mentioned that there has been a lot of work on monitoring in the past decade, but we haven't worked that much on compliance. This is something that the State of Nature report pointed out very vividly. How can we invest more on compliance? Is it something that can be only done through the public sector, or can the private sector also be attracted in some way? Can you give us your thoughts on that? Yes, well, compliance is the result of a number of elements in a policy and a policy implementation. And traditionally, we speak about the preach, the carrot, and the stick. So you want to get people along and on board, and that is usually linked to behavioral change and this concept of motivating people and providing information and bringing information where they need it. For example, when they need to make choices as consumers or as citizens. The other part is, of course, that you need to have an incentive structure that drives actors to make different choices.
And that's where I think a lot of the implementation and compliance failures are in the domain where we don't change that incentive structure. For example, in government subsidies, which are still not driving actors in that direction necessarily, or in the pricing, market prices, where the whole logic of cost internalization. You can, of course, also force people to do things by setting hard targets and deadlines for things, and then they will scream bloody murder that this is impossible, as the car industry has done for 20 years. And in the meantime, they've reached their targets every single time. So, you know, those are the elements. And then if needed, you need the stick. And the stick is that at the European level is pretty clear. But at the country level, you've got environmental judges, you've got environmental prosecutors, you've got that type of interactions. And they all have their networks also at the European level. So they can learn from each other also on how that is done. So implementation and compliance is a bundle of things. But of course, you can also facilitate it by funding it properly, for example, in nature protection, by making sure that what you want in one domain is not offset by policy choices in another domain. For example, the emissions from transport in Belgium are really, really made difficult because of our tax law, which stimulates paying people in cars, so to put it simple, yeah? Labor taxes are very high, so you pay part of your salary, you get paid in a company car. If you can read and write and you manage 10,000 euros, you get a company car, so to speak. Of course, those two policy objectives are not compatible. So I think a good policy analysis of why we are failing in a particular domain of environment and climate policy is actually what needs to happen, more than making broad statements. Yeah. And I think we don't do that enough. And of course, institutions like Ecologic, but also IIEP and others, they are specialized in making that type of analysis in support of policy-making processes. So I think there is a lot to be learned from that type of analysis. Yeah. Thank you, Hans. So, our last question. Η τελευταία μας ερώτηση, ο κύριος Πάνος Φωκάς ρωτάει, θα πρέπει να ρωτάει και τον κύριο Καραβέλα και ενδεχομένως και τον κύριο Ντούβε αν θέλει να απαντήσει κάποιος άλλος από τους ομιλητές μας. Θεωρείτε ότι θα πρέπει να υπάρχει σύνδεση και συντονισμός των κλιματικών στόχων και ενός ενδεχόμενου κλιματικού νόμου με άλλες περιβαλλοντικές προτεραιότητες, όπως για παράδειγμα η προστασία της βιοποικιλότητας? Γιώργο, με μία λέξη, απολύτως. Αυτό έγραφα τώρα στον κύριο Φωκά, αλλά για λόγους συντομίας χρόνου, ναι, είναι προφανές ότι πρέπει να υπάρξει και νομίζω ότι είναι μία από τις προκλήσεις ενός τέτοιου νόμου, τόσο για άλλες περιβαλλοντικές προτεραιότητες, όσο και για τομείς οικονομικούς που επηρεάζουν το κλίμα. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό και τα δύο. Mr. Duve? My apologies, but I didn't catch the actual last bit of which way the question was going okay. Because of the double audio. Let me say it again. I will read it in Greek so it can be translated. Θεωρείτε ότι θα πρέπει να υπάρχει σύνδεση και συντονισμός των κλιματικών στόχων ενός κλιματικού νόμου με άλλες περιβαλλοντικές προτεραιότητες όπως η προστασία της βιοποικιλότητας? Thank you so much for the repeat. So, you know, we cannot have a sustainable society, you know, if we're not integrating, you know, our policy objectives. We can't have trade-offs, you know, or conflicts between, you know, different environmental priorities. You know, the climate law can be used to, you know, help create an organized process for inputs and for integration of different policy priorities, while at the same time making it clear that in terms of the emissions and the transformation that's related to them, you know, we are on a steady path.
The rest is, I think, in part, what our democratic process and our debate on policy and policy priorities has to be about. Thank you very much. Τελειώνουμε λοιπόν. Κλείνουμε λοιπόν το δεύτερο κομμάτι του συνεδρίου. Ευχαριστούμε όλους τους ομιλητές. Σας ευχαριστώ και εγώ. Ο λόγος στην κυρία Βαφιάδου. Ευχαριστούμε πολύ τους διακεκριμένους ομιλητές και ομιλήτριες και φυσικά για εσένα, Γιώργο, για τον άριστο συντονισμό. Το λόγο θα δώσουμε στην κυρία Παπαδημητρίου, εκ μέρους της Νόμος και Φύση, για να απευθύνει δύο σύντομα λόγια, οδεύοντας προς το κλείσιμο του συνεδρίου. Να δούμε εάν έχει συνδεθεί. Ωραία. Κυρία Παπαδημητρίου. Ακούγομαι? Ναι, σας ακούμε πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Ο ρόλος του ανθρώπου που κλείνει ένα τόσο επικοδομητικό και ουσιαστικό συνέδριο για το περιβάλλον και ας γίνεται μια μέρα πριν από την αρχή του νέου lockdown σε εμάς στην Ελλάδα, είναι δύσκολος γιατί πρέπει να αρκεστεί στα λιγότερα. Και αυτό γιατί έχουν όλα υποθεί από τους αξιόλογους εισηγητές μας που προηγήθηκαν. Έτσι λοιπόν εδώ θα ήθελα πρώτα να ευχαριστήσω την αξιότιμη πρόεδρο της Δημοκρατίας, Κατερίνα Σακελαροπούλου, που έθεσε το συνέδριό μας υπό την αιγίδα της. Το ενδιαφέρον της για το περιβάλλον άλλωστε είναι γνωστό και έμπρακτο. Στη συνέχεια θα ήθελα να ευχαριστήσω για την άψογη συνδιοργάνωση, τεχνικά και ουσιαστικά, αυτού του διαδικτυακού συνεδρίου, τη ΒΒΕ Ελλάς. Στη συνέχεια, όλους τους διακεκριμένους εισηγητές μας και φυσικά τους άξιους συντονιστές μας, που νομίζω που τόσο διεθνώς όσο και στην Ελλάδα ανήκουν στους λίγους εκείνους που έχουν το τεκμήριο της ποιότητας της γνώσης τους, της εμπειρίας και της αφοσίωσής τους στο περιβάλλον. Να ευχαριστήσω τέλος όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε άλλοι σιωπηρά και άλλοι θέτοντας τις πολύ δημιουργικές ερωτήσεις σας. Κλείνοντας, επιτρέψτε μου να αναφερθώ στα λεγόμενα του Γιώργου Παπαδημητρίου, ιδρυτή του Νόμος και Φύση, που νομίζω ότι είναι ακόμη, δυστυχώς, επίκαιρα και ενθαρρύνουν πάντως την πραγματοποίηση τέτοιων συνεδρίων. Σε κάθε σύγχρονη δημοκρατική κοινωνία, η επίλυση των περιβαλλοντικών προβλημάτων πρέπει να στηρίζεται σε αξιόπιστη τεκμηρίωση, ελεύθερη ανταλλαγή επιχειρημάτων και προβολή των αντιπαρατηθέμενων απόψεων. Η σύνθεσή τους αποτελεί εγγύηση για την αποδοχή της καλύτερης πάντοτε λύσης. Η επιστημονική πληροφόρηση και η ενεργητική συμμετοχή των πολιτών στο πλαίσιο δικαιοκρατικών διαδικασιών αποτελούν βασική προϋπόθεση για τη διαμόρφωση και την εμπέδωση στην προστασία του περιβάλλοντος. Το μήνυμα λοιπόν του σημερινού συνεδρίου θα μπορούσε να ήταν πως, όπως είπε και η Θεοδότα Νάτσου στην αρχή, κάτι έχουμε κάνει πολύ λάθος για να φτάσουμε στη σημερινή περιβαλλοντική και κλιματική κρίση και στην τραγική πανδημία του COVID-19 που ζούμε σήμερα. Ας προσπαθήσουμε με όσα μέσα διαθέτουμε να αλλάξουμε την παρούσα κατάσταση. Είναι ίσως θέμα ζωής ή θανάτου. Η εξέλιξη και η διεύρυνση των νομικών εργαλείων και του περιβαλλοντικού δικαίου, λοιπόν, είναι απολύτως αναγκαίες για αυτή την αλλαγή, χωρίς φυσικά να αρκούν από μόνες τους. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε θερμά και τους συμμετέχοντες. Και εδώ κλείνει το συνέδριό μας.